Πάμε να το δούμε όλο τώρα. Ξέρετε τι με ενθουσιάζει πάντα ρε μαλάκες, αρχίσω έτσι. Με ενθουσιάζει πάρα πολύ στο ίντερνετ και γενικά στην κοινωνία όταν ένας λέει κάτι και τρυπάρουν όλοι. Αν ένας βγει ρε φίλε και πει κάτι, νομίζει ο κόσμος, δεν ξέρω εγώ τι, ότι σταμάτησε ο κόσμος να γερνάει, μιλάμε, ότι δεν ξέρω, ότι τώρα πλέον μαλάκα πρέπει αυτό να το κάνουμε cancel. Όποιος και να είναι, ας είναι ένα τίποτα. Όπως καλή ώρα εδώ πέρα, δεν έχω ιδέα ποια είναι η κοπέλα. Μπορεί να είναι διάσημη, μπορεί να είναι, δεν ξέρω, λίρα έχω ακούσει εγώ και πάμε να δούμε. Αν δεν φάω cancel σήμερα από το TikTok, δεν θα φάω ποτέ. Αλλά αλήθεια. Αυτό, εκεί έκανα scroll, λέω αγάμισου, ας πούμε. Όταν το λες αυτό, είναι σαν να θες να γίνεις cancel, ας πούμε, να το ζητάς. Οπότε πάμε να δούμε. Άντε. Έχω φτάσει στα όρια μου. Εγώ, αν δεν βγω σήμερα εκτός ορίων σε αυτό το βίντεο, δεν θα βγω ποτέ στο TikTok εκτός ορίων. Χθες, στην αγαπημένη ομαδική της σχολής, στέλνει κάποιο άτομο ένα μήνυμα με μία σημαία με μία αφίσα για το Pride. Και εγώ το πέρασα για το ίδιο λόγο. Αυτό ρε. Ναι, και εμείς έχουμε δει άπειρα εδώ πέρα. Τι λέμε τώρα, όσοι είστε εδώ πέρα καιρό, έχουμε δει άπειρα πράγματα να αντιδράει το κοινό μαλάκα επειδή κάποιος είπε κάτι. Μαλάκα να βγαίνει, δεν ξέρω εγώ τι, να βγαίνει ο Τραμπ μαλάκα, να βγαίνει ο Μητσοτάκης, να βγαίνει κάποιος πούστης που actual αυτά που λέει με επηρεάζουν. Οκ, να πω άντε να γαμηθούμε όλοι να μιλήσουμε. Δεν ξέρω γιατί τόσο πολύ ο κόσμος. Μπορεί να είπε κάτι τρελό βέβαια, δεν το έχω δει. Οπότε πάω. Δεν ξέρω εάν επιτρέπεται να το βάλω. Θα ρωτήσω το ChatGPT. Δεν ρωτάνε καν πρόκολλη, προφανώς όχι. Το βάλω καν. Ωραία. Το λέω, λέει και ξαναβγαίνω. Σαν κοινωνιολόγος έχω 25 σημεία που δείχνει μάλλον. Όχι, καλά η Σεβή. Μάλλον δεν έχει περάσει μάθημα, λέει για μάθημα. Και ότι δεν δέχονται, λέει για συναδέλφοι. Ευχαριστώ. Σεβή, κάτσε εσύ, έκανες αμέσως την τέτοια. Περίμενε. Την αφίσα, γυρνάει και λέει. Θα τα δούμε. Αύριο είναι το Pride. Ξέρω ότι υπάρχει πίεση για την εξεταστική. Με την εξεταστική, αλλά ελπίζω όσα μπορείτε να έρθετε. Και συνεχίζει μετά. Και μετά λέει, θα έχουμε drag show. Drag show. Και έτσι κιόλας αυτό το drag show. Άκου εκεί. Κάπου σας περιμένουμε όλα. Σας περιμένουμε όλα, όχι όλες ή όλους. Σας περιμένουμε. Αφού έτσι είναι μεταξύ τους, έτσι θέλουν να μιλάνε. Τι φας, αφού εσύ δεν θα πας. Τι αυτό πούτσο. Όλα τα πράγματα. Όλα είναι όλα όμως. Όλα τα σκυλιά, όλα τα γατιά. Σας περιμένουμε όλα. Όποιος θέλει να προωθήσει. Ποιος προώθησε δεν ξέρω. Βέβαια. Εσύ σίγουρα όχι. Θυμίζετε ότι στη σχολή μου τα μισά είναι τζαλεμένα. Συνεχίζω. Δεν αντιδράω κάπως. Δεν βγαίνω από την ομαδική της σχολής που περιμένω να με βγάλετε τα όσα θέλετε. Πω μαλάκα, σε μισό. Περιμένω να με βγάλετε. Εγώ δεν βγαίνω. Περιμένω να δείξετε πόσο μικροί είστε να με βγάλετε. Μπρο, είναι ο ορισμός του δεν μ' αρέσει κάτι και αυτό θα συνεχίσω να το βλέπω μαλάκα και να ζω καθημερινά με αυτό στο μυαλό μου. Αυτοί που νευριάζουν, το έχω ξαναπεί, αυτοί που νευριάζουν με τα prides, με όλα αυτά, με οτιδήποτε δεν είναι στη λογική σου, μπρο μου, απλά σταμάτα να το σκέφτεσαι μαλάκα και θα είναι η ζωή σου τέλεια. Εσύ το κάνεις, εσύ το ζεις, εσύ θες να νευριάζεις, οπότε εσύ έχεις το πρόβλημα. Γι' αυτό έχεις το πρόβλημα, όχι επειδή δεν σ' αρέσουν οι γκέι. Αυτό είναι άλλο πρόβλημα. Το πρόβλημά σου είναι δεν σ' αρέσουν οι γκέι και ασχολείσαι μόνο με αυτά. Οι γκέι, ΛΟΑΤ και οτιδήποτε. Εντάξει, το είπα γκέι για να καταλάβετε το τέτοιο, το παράδειγμα. Όσα θέλετε, ας με βγάλετε. Κανένα θέμα. Θα κάνω και TikTok. Και σήμερα γυρνάω από τη δουλειά μου και βλέπω πορεία. Έχω ξεχάσει τώρα τι έχω διαβάσει χθες, που έχουν δείξει στα μάτια μου. Και σήμερα γυρνάω από τη δουλειά και βλέπω πορεία. Δεν σχολιάζω κάτι, λέω για άλλη μια πορεία. Τι να σχολιάσεις, τι έχεις κάτι. Τόσοι φοιτητές, τόσοι αναρχικοί. Και βλέπω μετά ότι η πορεία είναι για το Pride. Με γεια τους, με χαρά τους. Θες, κάντο. Παρ' όλα αυτά, για να περάσω εγώ από το δρομάκι, γιατί όλο αυτό έγινε στη μεγάλη πόρτα, εγώ πρέπει να περάσω από τη μεγάλη πόρτα. Όποιος ξέρει. Για να έρθει στο σπίτι μου.
περιμένω μέχρι να περάσουν αυτά τα 200, max 300 άτομα που υπήρχαν για να πάω κι εγώ στο σπιτάκι μου. Ωραία. Άρα μιλάμε τώρα για 300 άτομα, μαλάκα, το fan base του Πάνου Ντέιβιντ τώρα, εντάξει. Για πάμε να δούμε. Ένας άνθρωπος μιλάει για άλλα 300, εντάξει, για πάμε. Δεν έπρεπε, άκουσα και ό,τι σύνθημα είχαν να πούνε. Μερικά από τα οποία ήταν τη σεξουαλικότητα κανένα δεν κοιτώ, ούτε της Παναγιάς που το έκανε με τον Γκρίνο. Ναι, βρες λίγο το beat, γιατί ήταν ολόκληρο beat, Ναι. για να βγάλει, για να ακουστεί καλά ρε παιδί μου, να κάνει ομοιοκαταληξία. Ωραία. Πας εσύ τώρα. Η λέξη Παναγία είναι η κακιά τώρα, τι φάση. Όταν το συνδυάσαμε με την Παναγία, τι είναι. 300 άτομα τα οποία μόνοι σας περιθωριοποιείτε τον εαυτό σας, γιατί δεν πιστεύω κανένας να σας έχει περιθωριοποιήσει από καμιά. Με τον Γκρίνο! Λοιπόν, παιδιά, θα διαλέξετε. Γενικά οι περισσότεροι θρήσκοι πρέπει να διαλέξετε. Ή με τον Γκρίνο ή με τον ξάδελφό της έγινε η φάση. Με την Παναγία, να το ξέρουμε, Just saying, just saying. Νομίζω κιόλας, Πολύ από κανένα. Διαλέξτε ένα από τα δυο, ένα από τα δυο. Πώς το λένε, από καμία μάζο. Ο τέτοιος δεν ήταν ξάδελφός της. Από καμία εκδήλωση δεν πιστεύω να σας έχει περιθωριοποιήσει κανείς. Κανείς. Πλέον έχετε ενσωματωθεί μια χαρά Δεν σας έχει περιοποιήσει κανείς. Δεν σας έχει περιοποιήσει. Οκ. στην κοινωνία. Δεν σας κάνει τίποτα κανείς. Δεν θα γυρίσει κανένα. Όχι, δεν είμαι σωστός. Δεν ήταν ξάδελφος. Δεν ήταν ξάδελφος ο τέτοιος. Στην ξάδελφη λέει ήταν ξάδελφος ή όχι, μαλάκες. Μπορεί να είπα μαλακία τώρα. Όχι, Ο Ιωσήφ δεν ήτανε. Κάτι ήταν όμως τέτοιο μαζί της. Δεν ήτανε. Κάτι ήτανε, μαλάκες, δεν ήταν ξένοι. Απλά ήταν παντρεμένος με παιδιά. Όντως, θα το ψάξω τώρα. Γιατί νομίζω ότι ήταν και αυτό. Μαλακία πέταξα. Πέταξα μαλακία! Πέταξα μαλακία. Τι ήταν μωρή Τατιάνα, λέει. Σύζυγος της ήταν ο Ιωσήφ, ρε. Δεν ήταν καν δικός της, νομίζω. Παιδιά, θα το ψάξουμε και θα μάθουμε. Θα το ψάξουμε. Παντρεύτηκε, λέει, τα παιδιά στο Μπούτσο. Είχαν μεγάλη διαφορά ηλικίας, νομίζω. Okay, δεν ξέρω το δράμα. Δεν το ξέρω. Κάτι θυμάμαι ότι υπήρχε δράμα. Εντάξει. Anyway, Κρίνος, Okay. Ναι, με τον Κρίνο έγινε. Ένας πλέον να σας κοιτάξει σαν να βλέπει κάτι διαφορετικό, γιατί έχει γίνει κάτι τόσο συνηθισμένο. Και για να προασπίσετε τα δικαιώματά σας, πάτε και θίγετε τη θρησκεία κάποιου, όπως και να λέγεται αυτή. Η δικιά μου είναι η Παναγία και ο Χριστός. Η δικιά σου μπορεί να είναι Allah. Θα κάτσεις να θίξεις τη θρησκεία κάποιου μόνο και μόνο για να προασπίσεις τα δικαιώματά σου που τα έχεις ήδη. Πώς την έθιξε ακριβώς? Απλά είσαι τόσο γκάου στον εγκέφαλο που διαφοροποιείς μόνο σου τον εαυτό σου. Κατατάσσεις μόνο σου τον εαυτό σου σε μία κατηγορία ανθρώπων, μειονότητα και αποστασιοποιημένη. Μόνο σου. Στη συνέχεια, Ρε γέρο, το ίδιο βίντεο βλέπουμε. Τι λες, ρε, ποιος είχε θρησκείες, λέει, τι λέει. Πού ήταν το θίξιμο ότι η Παναγία μύρισε τον Γκρίνο, τέτοια φάση, και δεν την σχολιάζουμε. Δεν κρίνω, δεν έλεγε το σύνθημα. Δεν κρίνω την Παναγία και κάτι τέτοιο. Του γάμισα, εντάξει. Το γάμισα με το ξάδελφο. Εντάξει, παιδιά. Νόμιζα ότι ήταν αυτό. Μαλάκα, είσαι low IQ. Ναι, είμαι. Και είμαι και φαν του Λούκανου. Πανάθα. άτομα που υποτίθεται έχουν σκοτώσει πολλά άτομα LGBTQ+ κοινότητας, όπως τα λέτε εσείς. Και είστε κατά της βίας. Ειδικά στους ανθρώπους που βρίσκονται στην ίδια κατηγορία με εσάς. Μόνοι σας έχετε βάλει σε μία κατηγορία τους εαυτούς σας. Και ενώ είστε κατά της βίας. Μόνοι σας έχετε βάλει είναι μια διαφορετική κατηγορία σίγουρα και δεν έχουν μπει μόνοι τους 100%. Καληνύχτα Ανθούλα, λέει ο Δέλης. Καληνύχτα, ευχαριστούμε. Φάει βία, ξυλοδαρμούς, πώς το λένε. Μαλάκες, θα ρωτήσω τον ChatGPT τώρα, γιατί εγώ γιατί το θυμόμουν αυτό. Λοιπόν, η Παναγία τι σχέση είχε με τον Ιωσήφ?
Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι σφολιατάκι μου. Κάτι άλλο δεν έχει ρε μαλάκα. Ήταν... Μαλάκα νομίζω ότι ήταν αυτό Μπέσα. Και οι δύο όμως συνδέονταν, λέει, με τη γενιά του βασιλιά Δαβίδ, λέει. Κάτι σημαντικό στην εβραϊκή παράδοση. Προφήτες. Αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα, λέει, ότι ήταν κοντινοί συγγενείς. Okay. Ήταν κάτι άλλο που νόμιζα ότι υπήρχε αυτό. Ότι υπήρχε. Λοιπόν, Hunter's Dream, λέει, 5 ευρώ εδώ πέρα, έχει δίκιο, λέει, γιατί δεν είναι σωστό, λέει, να κράζεις τα θεία σε μία πορεία, λέει, γιατί δικαιώματα από τη στιγμή, λέει, που δεν σέβεσαι τους άλλους. Εντάξει, πολλά μπορείς να. Εγώ δεν το βλέπω έτσι, ρε φίλε. Ότι μόνο τα θεία δεν μπορείς να κράξεις. Δεν μπορεί να κράξεις και άλλα πράγματα. Γιατί είναι σημαντικό. Τα θεία μόνο και μόνο δεν μπορεί να τα κράξεις. Τα θεία για σένα είναι σημαντικό. Για άλλους μπορεί να μην είναι. Εμένα μπορεί να μην μου κράξεις την αξιοπρέπειά μου, ας πούμε. Να είναι το πιο σημαντικό. Ή να μην κράξεις την ομορφιά μου, ας πούμε. Άλλοι έχουν άλλα τέτοιο. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι κάποιοι νευριάζουν με το να σχολιάζεις τα θεία και τη θρησκεία τους και έτσι κι αλλιώς. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που απλά λένε το ακριβώς αντίθετο με σένα και πρέπει να το δεχτείς κάποτε. Δεν ξέρω. Πρέπει να ζήσεις και με αυτό. Όχι, πρέπει να ξεφτυλίσεις όποιον κάνει το αντίθετο, ας πούμε. Απλά γράφει στα αρχίδια σου. Εγώ αυτής της λογικής είμαι. Έχουμε σκοτώσει και εμείς οι άλλοι, οι όλες και οι όλοι, οι όσοι και οι όσες, έχουμε σκοτώσει ίσα στα όσα. Επειδή δεν πηγαίναμε την LGBTQ. Κατάλαβες, δεν τρυπάρω με το να λέω όλα και όσα και τα αρχίδια μου. Στα αρχίδια μου, ρε φίλε. Πώς θα σε λέω όσα, όλα, ναι, όλα. Θες να σε λέω τι, ας πούμε, στα αρχίδια μου. Στα μπούτσο μου, ρε μαλάκα. Δεν χαλάει η μέρα μου με αυτό. Έχω άλλα προβλήματα για να χαλάσει η μέρα μου. Δεν θα έχω αυτά τα προβλήματα. Αυτό. Και ξαφνικά γυρνάτε και λέτε συνδυματάκι, κλωτσιές με το δεκάποντο να βάλετε μυαλό. Τι λέει ρε παιδί μου. Πάνε να ενταχθεί στην κοινωνία, ενώ εσύ ο ίδιος μόνος σου αποκλείεσαι, από το κοινωνικό σύνολο. Φάξ αυτό που λέει, αλλά το λάθος τι είναι τώρα. Μαρινούλη! Ξεκόλα! Θέλω κι εγώ πολύ να το πω, αλλά τέλος πάντων. Το λάθος που κάνεις είναι επειδή το είπανε κάποιοι, δεν σημαίνει ότι αυτό είναι όλο. Τα όλα που λέγανε δεν είναι αυτά όλα, είναι κάποιοι μαλάκες που το λένε. Ότι θέλουν να χώσουν τέτοιο, με τα κούνη και δεν ξέρω εγώ τι. Εντάξει. Όπως κάποιοι, ας πούμε, που δεν γουστάρουν τους ΛΟΑΤΚΙ που λένε θάνατο στους πούστες τους ΛΟΑΤΚΙ. Δεν είναι ίδιοι με σένα λίρα και κάθε λίρα. Εντάξει. Έτσι ακριβώς και αυτοί δεν είναι ίδιοι με όλους τους υπόλοιπους που κράζεις. Άμα κράζεις συγκεκριμένα αυτούς που λένε ξύλο στους άλλους που δεν. Ναι, εκεί μαζί της. Okay. Και θίγεις θρησκεία. Και είσαι υπέρ της βίας. Γιατί είσαι αναρχικός. Γιατί πλέον δεν μιλάμε για μια πορεία. Μπορείς να κάνεις κοντινό, λέει. Μπορεί να κάνεις κοντινό και μια γκέι πόζα, λέει, να κάνω κάτι απλά. Πώς είναι μια γκέι πόζα, ρε μπρο. Αυτό είναι πολύ τέτοιο που το λέει. Σουβλάκια με γιαούρτι. Πώς είναι. Όπως είμαι, δηλαδή, έτσι. Πώς είναι. Στα 4. Τι είναι αυτό. Έτσι στο μυαλό. Τι να σου κάνω ένα έτσι. Σουβλάκια με γιαούρτι. Ξέρετε γιατί ο Πρόκολλης θα φτιάχνει τα thumbnails τώρα για τον Boogia TV Clips. Θα ασχοληθεί λίγο, μου είπε, γι' αυτό λογικά. Λοιπόν, Πανταζάκος, 2,5 ευρώ. Τι λέει η αμυστή κυρία, θα δούμε και θα κρίνουμε. Δεν θέλω να κράξουμε, θέλω άντως να πιάσουμε αυτό. Τι λέει. Κώστας Νόρντ, εδώ πέρα 10 ευρώ. Το πρόβλημα είναι ότι η κοπέλα είναι ότι σε ένα νησί σαν την Κρήτη, λέει, που τα τελευταία χρόνια ακούμε, λέει, κάθε μέρα φόνους, διαφθορά, ναρκωτικά, ανήλικα να σκοτώνονται, λέει, σε τροχιά. Το πρόβλημά της είναι η LGBT. Εντάξει, Κώστα, ναι, το ακούω αυτό το επιχείρημα, πάρα πολύ δυνατό. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν θα κρίνουμε εμείς ποιο είναι το πρόβλημά της. Εντάξει, τώρα θα κρίνουμε το άξιο αυτό πρόβλημά της, να δούμε αν αυτά που λέει είναι ok. Δεν θα κρίνω ποιο είναι το πρόβλημά σου τώρα, εντάξει, άστο, εκεί είναι άλλη κουβέντα, εντάξει. Από εκεί και πέρα, αυτό μόνο λάθος που βλέπω εγώ προς το παρόν είναι ότι τους βάζει, τους σουβαλιάζει, να το πούμε έτσι. Σουβαλιάζει τα πάντα απλώς. Ό,τι υπάρχει και ό,τι τέτοιο, ας πούμε. Πάμε να ακούσουμε και την ιστορία. Θέλω όντως να το ακούσω μέχρι το τέλος. My bad gang, λέει ο Μαρινούλης. Okay. Ευχαριστώ. Δικαιωμάτων, ανθρώπινων δικαιωμάτων. Μιλάμε για μια πορεία απλά που θέλει να κάνεις το σούσουρό σου. Να δείξεις ότι υπάρχεις.
Γιατί κανένας δεν ασχολείται μαζί σου. Δεν ασχολείται. Αυτό κατάλαβες, αυτό είναι το λάθος. Αυτή είναι η οπτική της, ότι κανένας δεν ασχολείται μαζί της. Όχι, ασχολούνται όλοι με αυτό το θέμα. Δυστυχώς και κακά. Δυστυχώς, άμα δεν άκουγες, μιλάμε αυτά που ακούς στην τηλεόραση, φαντάσου μαλάκα, τα ακούμε στην τηλεόραση που παλιότερα δεν τα ακούγαμε γιατί τους σκοτώναν απλά και δεν έβγαινε στην τηλεόραση. Τώρα τους σκοτώνουν και τα ακούμε καμιά φορά κιόλας. Οπότε κανένας δεν σας ενοχλεί. Εσύ μπορεί να σταμάτησες να τους ενοχλείς γιατί παλιότερα παίζει να τους έκραζες. Είναι ξεκάθαρα δικιά της άποψη για το τι είναι ο κόσμος και δεν είναι καν αυτό μαλάκα. Εντάξει. Πόσκα 3 ευρώ. Αυτό που δεν καταλαβαίνουνε. Όπα ρε μαλάκα, μισό. Τι ασχολούμαστε. Με θαυμαστικό εντωμεταξύ και με θαυμαστικό σε οποιοδήποτε μήνυμα που κάνετε donation από το Streamlabs, μπορείτε να το βάζετε σαν τίτλο. Αυτό να μένει κιόλας. Ό,τι θέλετε να γράψετε, γιατί βλέπω ότι υπάρχει ωραία κουβέντα, μπορείτε να το βάζετε να πετάγετε. Δείτε την περιγραφή. Podcast 3 ευρώ λέει. Αυτό που δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι δεν είναι θέμα θρησκείας, λέει. Αν δεν ήταν τα θεία, λέει, θα έκραζαν το Pride, λέει. Αυτό ακριβώς. Απλώς έχεις βρει ένα λόγο παραπάνω και πιο δυνατό να κράξεις ένα επιχείρημα, ας πούμε. Ότι ο άλλος ασχολείται με τα θεία, ας πούμε, και δεν ξέρω εγώ τι. Πολύ το. Τι έγινε, ρε μαλάκα. Στέλιος, έγινε member, thank you. Πολλοί το παίζουν και καλά, λέει, ότι τους χαλάνε την αισθητική. Είναι απλά θέμα μίσους, λέει. Το οποίο. Κάτσε ρε μαλάκες. Περιμένετε ρε μαλάκες. Περιμένετε! Τι λες ρε μαλάκα. Παλιοκαριόλα. Τι δεν βοηθάει μωρή καριόλα. Τι δεν βοηθάει μωρή καριόλα. Κυρία Κουτσελίδη. Ξύλο παντού. Άπερκα. Direct. Κροσέ. 1-2. Πάμε. Πάμε μου τηλέφωνο για την γραμματεία του Πρωθυπουργού. Κι άλλο ξύλο. Δεν πειράζει. Ήθελε λίγο, ήθελε. 2 χέρια, 3 πόδια. Να δω τι θα προλάβω να διαβάσω μαλάκες. Λοιπόν, μισό να τελειώσουμε. Είναι απλά θέμα μίσους, λέει, το οποίο απλά το κρύβουν πίσω από την πίστη τους. Ακριβώς αυτό. Χρησιμοποιούν την πίστη τους αυτή τη στιγμή για να μιλήσουν για άλλα κόμπλεξ που έχουν, εντάξει. Που σίγουρα μπορεί να υπάρχει κάποιο επιχείρημα εκεί πέρα για την πίστη, ρε φίλε, αλλά απλά το λέει τώρα, εντάξει. Δεν έχουμε δει κάτι. Εγώ δεν έχω δει κάτι τουλάχιστον. Και να υπάρχει δεν είναι αυτό το σύνολο, εντάξει. Δηλαδή δεν είναι ότι όποιον γκέι βλέπω ή όποιον είναι στο ΛΑΤΚΙ λέει γάμο το Χριστό και την Παναγία μαλάκες, δεν τους αντέχω. Δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Δεν αντέχω αυτό το πράγμα. Θα βάλω εδώ βελάκια να τους το ρίχνω, μαλάκα βελάκια. Θα τους το βάλω, θα το κολλήσω στον τοίχο να φτύνω το Χριστό κάθε μέρα. Δεν είναι έτσι η ΛΟΑΤΚΙ. Απλώς πέρασες και μπορεί να είδες αυτή τη φάση. Εντάξει. Δεν είναι αυτό πάντως το σύνολο σίγουρα. Μην το περνάς έτσι. Αυτό είναι το λάθος το πιο κύριο, πιστεύω. Βασίλης 83, 3 ευρώ. Γενικά λέει πιο άδικη ομοφοβική επίθεση απέναντι λέει στους ομοφυλόφιλους είναι η εξίσωση παιδοφιλίας, λέει, με ομοφυλοφιλίας. Δεν ξέρω αν υπάρχει. Δεν θα σου πω ψέματα. Δεν ξέρω αυτό τι εννοείς. Δεν ξέρω αν ισχύει κιόλας. Δεν ξέρω. Πολλά ακούγονται. Εντάξει, παιδοφιλία υπάρχει και στους ΛΟΑΤΚΙ και στους μη ΛΟΑΤΚΙ. Εντάξει, και πολύ περισσότερο κιόλας και στους μη ΛΟΑΤΚΙ, να λέμε την αλήθεια. Παναγιώτης Μακοϊκάνο, 21 ευρώ. Άλλαξε τη μωρέ, λέει. Ας τα συζητήσει με την παρέα της. Ρε μαλάκα Παναγιώτη, έχει μιλήσει όλο το ίντερνετ. Μετά θα ακούσουμε και τις απόψεις των άλλων, μαλάκα, γιατί τσακώνονται. Έχει αυτό το ζουμάκι. Τσακώνονται και δεν έχω καταλάβει ακόμα ακριβώς το λόγο. Επειδή βγήκε και είπε αυτά, μαλάκα. Σιγά τι είπε, ρε μαλάκα. Σιγά τι είπε ρε μαλάκα. Λοιπόν κάτσα εδώ. Αχ. Γέρο μου λείψες, λέει, μας έφαγε δουλειά. Αλβανέπη, τρελέ μου, καλησπέρα. Το ριλάκι του Κόγια είναι ενδιαφέρον για συζήτηση. Άντε να δούμε αυτό. Πάμε. Ευχαριστώ όλους. Δεν θα σας περιθωριοποιήσουμε και θα σας εξυπηρετήσουμε όταν θα έρθετε για καφέ. Μιλάς εκ μέρους όλων. Τι στον μπούτσο ρε μαλάκα. Ναι, εσύ δεν θα τους κάνεις κακό. Υπάρχουν άλλοι που τους κάνουν actual και τους συμπεριφέρονται κιόλας κακά. Τι να λέμε τώρα, γιατί να το πεις αυτό. Και... Μπορούσες να περάσει αυτό το μήνυμά της, αυτή τη μαλακία που θέλει να πει, θα μπορούσε να το περάσει ξεκινώντας απλά να πει ξέρω τα προβλήματα και ξέρω τι όντως και ξέρω ότι αυτό. Δηλαδή ακόμα και αυτό δεν ήσουν έξυπνο. Πας και λες δεν υπάρχει πλέον. Η ΛΟΑΤΚΙ είναι μια χαρά στην κοινωνία μας. Τι στον μπούτσο. Μια χαρά στη σχολή, δεν θα σας κάνουμε τίποτα. Απλά. Κανονίζει αυτή. Καταλάβες. Ελάτε και εδώ θα σας κάνουμε κάτι.
Να πω ότι σε αυτή την παρέλαση, πώς το λέτε, εκδήλωση, διαδήλωση, το drag the show, το μετά, υπήρχαν και παιδάκια. Παιδάκια δημοτικού, με μια σημεούλα να κρατάνε σημεούλα. Πώς κρατάγαμε τα παιδάκια στο νηπιαγωγείο, τις σημεούλες, τις ελληνικές, τις έτσι, Ναι. που τα κρατάγανε 4-6 άτομα, Ναι. γύρω. Παιδάκια κρατάγανε τέτοιες σημεούλες. Ναι. Παιδάκια τύπου δημοτικό, τα οποία δεν ξέρουν καν από πού βγήκαν, ότι προήλθαν από τη μαμά τους και τον μπαμπά τους και πώς έγινε. Εγώ χωρίς ίντερνετ, χωρίς να υπάρχουν, δεν ξέρω, και δύσκολα περιοδικά και τίποτα δεν υπήρχε, δημοτικό ήξερα. Ότι πιστεύουμε τώρα ότι τα παιδάκια στο δημοτικό δεν ξέρουν την έννοια του σεξ, μαλάκα, με το ίντερνετ που υπάρχει πλέον, είναι απλά χαζό, πιστεύω. Εντάξει. Τώρα, άμα δεν θες να ακούνε αυτά τα παιδάκια, δεν ξέρω. Το δικό σου παιδί μην το φέρεις, δεν ξέρω. Τα παιδάκια αυτά λογικά ήρθανε με ένα μάξι που ο πατέρας σου έγινε Παναγία στο διπλανό. Τώρα, άμα δεν θες να ακούνε, άμα η Παναγία είναι με τους γκέι και δεν ξέρω εγώ τι, δεν ξέρω. Είναι άλλο κόμπλεξ αυτό. Εντάξει. Οπότε τα παιδάκια τα ακούνε αυτά, μην αγχώνεσαι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Όλη αυτή η Το Save the Children είναι λίγο αστείο πλέον στην ίντερνετ εποχή. Εντάξει. Τα παιδάκια ξέρουν περισσότερα από σένα σίγουρα. σύγκριση. Και ξαφνικά τα βάζεις σε μια πορεία, σε μια παρέλαση, με τέτοια συνθήματα. Είναι ξεκάθαρα η μάνα του παιδιού τώρα αυτή τη στιγμή. Μαλάκα είναι. Στεναχωριέται περισσότερο, μαλάκα. Νοιάζεται περισσότερο για τη μάνα αυτού του παιδιού που είδε παρά αυτή. Παρά η μάνα της, μαλάκα, ίδια. Η μάνα του παιδιού μιλάμε. Ειλικρινά δεν ξέρω. Κατάλαβες τον ορισμό του δεν έχω προβλήματα. Είσαι στο Ρέθυμνο, σύνελθε. Τα μισά παιδιά ήταν από τη σχολή. Όχι τη δική μου. Κοινωνιολόγος είναι. Τα καταπιεσμένα τα παιδάκια που ήταν Παναγίες στους γονείς τους και ξαφνικά ήρθανε να σπουδάσουνε και γίνανε αναρχόπλητα. Τους κάναμε αναρχοάπλητους τώρα. Τα μισά παιδάκια ήταν αυτά. Βάλ την ανέβρε, φίλαρε, ό,τι θέλεις. Δεν θα συνεχίσω, αλλά ειλικρινά δεν ξέρω πού πάει αυτή η κοινωνία και ειλικρινά Πάλι καλά που είσαι κοινωνιολόγος, μαλάκα. συχάθηκα τη ζωή μου σήμερα. Και ας γίνω και cancel. Και ας χάσω και followers. Τι είναι αυτή ρε μαλάκες να γίνει cancel? Είναι κάτι άξονα. Είναι μια άσχετη εντελώς. Εξηγήστε μου λίγο. Γιατί είναι αστείο να ακούω cancel από κάποια που δεν την ξέρω καν. Μπορεί εγώ να μην την ξέρω. Σίγουρα λέει γκόμενα του Λούκανου. Περιμένω να δω. Κανείς δεν την ξέρει, μαλάκες. Είναι ποδοσφαιρίστρια. Είναι κάτι στο ίντερνετ, λέω, ρε μαλάκες. Πόσους, ας πούμε, followers έχει? Πόσους... Είναι κάτι που λέει θα γίνω cancel. Έχει 61 στο TikTok. Οκ, αυτό. Okay. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Δεν με νοιάζει. Έχω πάρα πολλούς γκέι φίλους. Πάρα πολλές. Αυτό γιατί? Μην το λέτε γενικά. Όσοι αυτοί θέλετε να κράξετε, μην το ξαναπείτε αυτό, μαλάκες. Είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείτε να πείτε. Έχω γκέι φίλο. Όχι, δεν έχω γκέι φίλους, ρε μαλάκες. Και μπορώ να πω κάτι που έχει βγάζει νόημα, ρε μαλάκα. Δεν χρειάζεται να έχω γκέι φίλο, δεν χρειάζεται να έχω κάποιον στο σόι μου, δεν χρειάζεται να είμαι στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, δεν χρειάζεται. Εντάξει, οκ. Το ξεκαθαρίζουμε. Μπορεί να είσαι μαλάκας και να είσαι αρχηγός της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, μαλάκα. Εντάξει, το ξεκαθαρίζουμε αυτό. Και ο Πάνος David γκέι δηλώνει, αλλά κράζει τους γκέι, μιλάμε, κράζει τον καρπούζι που είναι γκέι. Γιατί είναι γκέι. Κατάλαβες. Γέρο Σος λέει: πρέπει να δεις, λέει, τι σου έχω στείλει στο Insta, λέει, και να μου απαντήσει σύντομα. Λέει: συγγνώμη για τη διακοπή και όλα. Απλά λέει: πρώτο πράγμα που σε ρωτάω είναι. Πρέπει να το έχω έτοιμο για το charity. Πρέπει να το δω τώρα, μπρο μου, γιατί είμαστε στην κουβέντα. Για περίμενε. Άντε να το δούμε. Έλα ρε Sidex. Τι θέλεις. Γκ. Οκ. Ποιο κινητό έχω? Νομίζω το 17. Δεν ξέρω ποιο iPhone έχω. Το 16. Θα σου πω τώρα, περίμενε. Δεν θυμάμαι ποιο έχω. Μου ζητάει ποιο iPhone έχω. Θα το βρω μετά και θα σου στείλω. Λοιπόν, έλα, προχωράμε. Νομίζω το 16 έχω.
Εντάξει. Έχω πάρα πολλούς γκέι και λεσβίες που δεν έχουν κάνει coming out, απλά το έχουμε καταλάβει όλοι στην παρέα. Και όλοι τους έχουν μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου. Εκεί που έχω βάλει τις φίλες μου, τις straight και τους φίλους μου, τους straight, είναι ακριβώς στην ίδια θέση στην καρδιά μου και αυτοί. Δεν είδα κανέναν από αυτούς να πάει να διαφοροποιηθεί με τέτοιο τρόπο σε μια πορεία. Δεν το ξεχάσω, δεν το ξεχάσω. Κανέναν. Δεν έχω θέμα με κανέναν γκέι, με καμία λεσβία. Έχω θέμα με αυτά. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Αυτό το βίντεο που τέλειωσε τώρα, εντάξει, τέλειωσε, αυτό είναι, δεν έχει άλλο. Αυτό το βίντεο δεν έχουμε δει 1 τρισεκατομμύριο τέτοια στο TikTok. Πούς Αλεξάνδρ the G, μαλάκα αλήθεια λέει τώρα. Λέει, έχω γκέι φίλους που δεν έχουν κάνει coming out. Και το έκανε ήδη μόνη της μαλάκα. Δεν τους ξέρουμε τους φίλους, εντάξει, δεν τους ξέρουμε. Αλλά τι φάση αυτό, τι φάση. Αυτό το έχουμε δει 3 εκατομμύρια φορές στο TikTok, ρε μαλάκα. Και άπειρους να σαπορτάρουν και στο YouTube και παντού. Γιατί έχει κάνει τόσο χαμό, δεν έχω καταλάβει. Πάμε να δούμε τώρα. Όλοι οι υπόλοιποι βγήκαν εδώ πέρα. Κόγιας, Τζίτζεμπρετ, Φίπστερ, Ορφέας Channel. Ποιος άλλος? Τζιμάπας, Πάνος Ντέιβιτ. Μαλάκα, γαμήθηκαν όλοι, βγήκαν και μιλήσανε ρε μαλάκα. Τζορτζίνα! Μαλάκα. Είναι σοβαρά τα πράγματα μαλάκα. Θέλω call μαζί της λέει και κάνω επανάληψη λέει το πρώτο έτος. Κάνε refresh. Θέλεις call μαζί της? Τι να κάνεις ρε Σέβη? Cancel σήμερα από το... Αλήθεια, λέει, εγώ δεν θέλω ας πούμε call μαζί της. Γιατί να σου πω κάτι, τέτοιους ανθρώπους που τους βλέπεις ότι πιστεύουν πάρα πολύ αυτά που λένε, δεν θέλω να τους το χαλάσω. Γιατί δεν τους χαλάσω την άποψη, δεν θέλω να αλλάξω την άποψη κανενός. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι σφολιατάκι μου. Θέλω να παραμείνει έτσι όπως είναι. Εντάξει, οπότε το call τώρα εντάξει. Δεν το βλέπω και λογικό. Δεν θέλω να τη διορθώσω, ας πούμε αλήθεια. Θέλω απλά να το φάει όλο στη ζωή της και κάποτε να φάει ένα πάω να πει μαλάκα τι έλεγα. Πολλοί το παθαίνουν αυτό άνθρωποι που έχουν λίγο λογική. Αυτή σίγουρα θα αργήσει να λέμε την αλήθεια. Όχι γιατί βοηθήσω, λέει, να περάσει κανένα μάθημα. Τι στο μπούτσο. Λοιπόν, κάτσε να διαβάσω. Κάιντε εδώ πέρα 5 ευρώ. Έχω βάρδια στο στρατό, λέει 12 με 3. 12 με 3, 3 ωράκια κάνετε εσείς. Τι είσαι, ρε μαλάκα, βίσμα. Δεν έχεις live, λέει, θα κοιμόμουν όρθιος. Ευχαριστώ. Τα χαιρετίσματά μας, Κάιντο. Τα χαιρετίσματά μας, ευχαριστούμε. Γιατί δεν κάνεις 4 ώρες? Τι βίσμα έχεις τελικά? Και ο Μυρμίξ έκανε εδώ πέρα 5 ευρώ. Μπούγια λέει σε παρακαλώ δες το rap βίντεο μου λέει ονόματι τι λέει, στυλίτες καράφλα λέει. Είναι το πιο πρόσφατο στο κανάλι μου, αφορά τον Κονίλο λέει σε παρακαλώ λέει. Μυρίξ θα το δούμε αργότερα αν μπορούμε ή θα το δούμε στο επόμενο live. Γιατί τώρα έχουμε ένα θέμα που δεν θέλω να φύγουμε από αυτό. Εντάξει, θα μας βγάλει πολύ αυτό. 1000 ευχαριστώ πάντως. 1000 ευχαριστώ. Το κρατάω Έχω φτάσει τώρα για να το δούμε ή στο τέλος ή μετά σε άλλο live. σε αυτό το βίντεο. Δεν θα βγω ποτέ στο TikTok εκτός ορίου. Τι λες 2 ώρα κάναμε στον Εύρο? Παιδιά 4 ώρα εγώ τα ξέρω, δεν ξέρω τι φάση. Εγώ 4 ώρα έκανα, ήμουνα βουνό. Χθες, στην αγαπημένη μας ομαδική της σχολής, Ξαναμπήκε το ίδιο ρε μαλάκα. Λοιπόν όχι, πάμε Κόγια τώρα. Πάμε να δούμε τον Κόγια. Cancelled. Νομίζω ότι φοβάμαι να με κάνει κάποιος cancel. Ειδικά για κάτι το οποίο έχω 100% δίκιο. Το ότι υπερασπίζομαι τη θρησκεία μου και τον χριστιανισμό. Ο Κόγιας πώς μπήκε στο παιχνίδι? Επειδή είμαι ορθόδοξος χριστιανός και ο Ιησούς Χριστός είπε να δείχνετε την πίστη σας με όποιο τρόπο περνάει από το χέρι. Από πού ήρθες εσύ? Αυτός από πού ήρθε? Τι βάση? Τι έγινε? Δεν λες λέει το ίδιο είμαστε λέει με απειλές. Τι φάση? Σαν παππού. Παιδιά φωτισμός είναι, χαλάρωστε. Καληνύχτα Νόηρ Κόλλορ, καληνύχτα. Είχε γράψει στην κοπέλα σχόλιο. Οκ. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι σφολιατάκι μου. Και τον κάνουν cancel. Τον γαμάνε ας πούμε και καλά τώρα του λένε κάτι στον Κόγια. Γι' αυτό εμφανίστηκε ο Κόγιας καταρχάς. Ένα αυτό. Υπάρχει διαφορά λέει στο να χλεβάζω αυτά που πιστεύει κάποιος λέει και στο δικαίωμά του λέει να το πιστεύει. Τα πιστεύω μας λέει δεν μπορεί να είναι η ίδια μας η ύπαρξη. Πω Κώστα, τι ωραίο αυτό που γράψες. Ακριβώς αυτό. Και τα πιστεύω μας δεν σημαίνει ότι είναι και πιστεύω αλλουνού ρε μαλάκα. Και ότι ο άλλος σίγουρα θα πρέπει να τα δέχεται και να τα πιστεύει μαλάκα όπως τα πιστεύω κι εγώ.
υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν διαφορετικά πράγματα από σένα, έχουν διαφορετικές απόψεις, κράζουν αυτά που πιστεύεις, τα συχαίνονται, τα βρίζουν και πρέπει να ζήσεις με αυτό. Εγώ αυτό πιστεύω και είναι κομπλέ. Ζεις καλύτερα έτσι, πιστεύω, με αυτή τη λογική. Εσάς. Sorry κιόλας δηλαδή που δεν δέχομαι οποιαδήποτε ομάδα ανθρώπων να καταπατά το τι θεωρώ εγώ ιερό. Κατάλαβες, να το ακριβώς. Το τι θεωρώ εγώ ιερό. Εντάξει, εγώ το θεωρώ. Εγώ θεωρώ ιερό, φίλε Κόγια, που... Τι να σου πούμε εσένα, μαλάκα, είσαι πολύ αδιάφορος. Θεωρώ ιερό, μαλάκα, να... Τι... Δεν έχω παράδειγμα για τον Κόγια, μαλάκα, είσαι τόσο αδιάφορος. Θεωρώ ιερό να κρατάς τα... να μην βάζεις μαλλιά, μαλάκα, να είσαι φυσικός, να μην κάνεις πλαστικές. Αυτό είναι το πιστεύω μου, μαλάκα, και γαμώ όποιον κάνει οτιδήποτε άλλο. Μαλάκα, και το φλεξάρεις. Τι, εμείς που δεν έχουμε εδώ πέρα να πάμε Τουρκία να βάλουμε μαλλιά, τι φάση. Τι φάση. Publicly κιόλας δημόσια, χρησιμοποιώντας όχι μόνο φωτογραφίες από αυτά τους και την εικόνα της Παναγίας με σημεούλες πολύχρωμες ουράνιου τόξου, αλλά με το να φωνάζει μηνύματα χλεβάζοντας τα πιστεύω μου. Sorry bro. Αν πάρω τη φωτογραφία και τις Παναγίες και τη βάλω, την κρεμάσω εδώ πέρα, ας πούμε. Εντάξει, είμαι κομπλέ. Άμα τη βάλω 50 εκατοστά πιο κάτω στα αρχίδια μου, εκεί πάει, χαλάει όλη η θρησκεία. Μου χάλασες εσύ που έβαλες, ας πούμε, τη φωτογραφία της Παναγίας στα αρχίδια σου, μου χάλασες τη δικιά μου θρησκεία. Φίλε, δεν πιστεύεις τόσο πολύ. Δεν είναι τόσο δυνατή η πίστη σου για τη θρησκεία. Οποιοςδήποτε, δεν μιλάω μόνο για τον κόσμο. Άμα αυτό σου χαλάει κάπως τη μέρα, σίγουρα δεν είναι τόσο δυνατή η πίστη σου. Δεν ξέρω. Την ομοφοβία τις τελευταίες μέρες, ειλικρινά, είμαι απίστευτα entertained με τα social media. Κανονικά έχω ούτε μισή ώρα Να χέσω μια σημαία να καταλάβουν λίγο, ρε μαλάκες. Να φέρω μια σημαία να τη χέσω να τελειώνουμε. screen time στο Instagram και τις τελευταίες 2 μέρες έχω, ξέρω εγώ, 3-4 ώρες βλέποντας τα μηνύματα από όλους τους καραγκιόζηδες οι οποίοι δεν έχουν ούτε ένα επιχείρημα εναντίον μου να μου πούνε ότι ξέρεις κάτι. Είσαι ομοφοβικός, είσαι ρατσιστής, είσαι φασιστής γι' αυτό και αυτό και αυτό. Τι σχόλιο έγραψε ο Κόγιας, ήθελα να καταλάβω γιατί τον κάνουν cancel. Είπε κάτι κακό κι αυτός. Τον Ορφέα τον έδιωξαν, λέει, από το Rock House. Αυτός είναι. Κάτι μου θυμίζει το Ορφέας, ρε μαλάκες. Ανέβασαν, λέει, και story και απάντησε και ο ίδιος. Θα μας τα έχει εδώ πέρα, λογικά. Ευχαριστώ για τα 6. Θα μας τα έχει ο Νάος εδώ πέρα. Κάτσε, να τα δούμε όλα. Την είπε θεά αυτό. Νόμιζα ότι είπε κάτι, ρε μαλάκες. Για αυτόν τον λόγο και το μόνο που έχουν να λένε να τους ρωτάω γιατί είναι είτε να με κάνουν blog είτε να με βρίζουν. Το τι bullying, cyberbullying έχω δει στα μηνύματά μου δεν υπάρχει. Είπα, άμα πιάσει τον δικηγόρο μου και αρχίσω και του θέλω έναν. Τρώω cyberbullying, Κόγια. Τι γίνεται τώρα, είναι cyberbullying, λέει, μαλάκα. Εντάξει, ρε Κόγια, είσαι αυτό, είσαι YouTuber, αυτό είναι η φάση. Εντάξει, μπορεί και αύριο να πεις κάτι άλλο, να πεις δεν ξέρω, μ' αρέσουν τα iPhone και να σου στείλουν όλοι οι που έχουν Android, να σου πούνε γαμώ το σπίτι σου. Γίνεται σαν το Μικέ σιγά σιγά που λέει θα αρχίσει, που actual πιάνει τους commenters και τους κάνει μήνυση, μαλάκα. Commenters είναι, ό,τι θέλουν γράφουν, ρε μαλάκα, απλά κατά τους μπαν, ξέρω εγώ. Άλλη μια εμφύτηση, φίλε, που πέτυχε εδώ πέρα. Ποια είναι αυτή η εμφύτηση? Ποιος είναι ο Τσίλι αυτός? Πότε ήταν έτσι? Ευχαριστώ για την παρέα που με κρατάς κάθε μέρα. Κάθε μέρα, λέει, στη δουλειά. Βάζω ακουστικά, λέει, και τα ακούω. Ωραία δουλεύεις εσύ, μέρη. Ωραία δουλειά κάνεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Βασίλης 83. Μαλάκης, δεν προλάβαινα να διαβάζω. Βασίλης 83, εδώ πέρα 3 ευρώ. Η θρησκεία και η πίστη, λέει, είναι κάτι άκρος προσωπικό. Γεια σου. Μπράβο. Δεν έχει καμία σχέση με το τι πιστεύουν οι άλλοι. Λέει, ακριβώς αυτό θέλω να εξηγήσω, ρε φίλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχει καμία σχέση με το τι πιστεύουν οι άλλοι για τη θρησκεία σου. Γενικά υπάρχει μεγάλη άγνοια, λέει, το τι είναι πραγματικά η πίστη. Μπερδεύουν, λέει, την πίστη, λέει, με τον οπαδικό χώρο. Βασίλη, δεν υπάρχει πιο ωραίο, μαλακά. Το γράψεις τέλεια, μπρο. Αυτό είναι. Ο παδισμός είναι, ρε φίλε. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είμαστε εμείς και εσείς, μαλάκα. Τι να κάνουμε, έτσι θα το βλέπουμε πάντα. Τι να κάνουμε, δυστυχώς. Μασόνος Μπούγια, λέει, κράζει Crypto Legend Κόγια. Λέει Πανταζάκος. Κάτσε να δούμε τι είπε. Θα δούμε. Ευχαριστώ. Για άσε μη πω πόσο καιρό.
Αλλά anyway, έχει χάρη που κάποιος δεν το έχει παρατραβήξει. Γιατί νομίζω, θα φοβηθώ τι, να μην κάνω χορηγίες με τις εταιρείες. Λες και εξαρτιέμαι από οποιαδήποτε εταιρεία. Wanna cancel me, μπορείς. Πρέπει να είσαι χριστιανός για να κάνεις με τις εταιρείες. Μάλλον όχι, πρέπει να είσαι, να κράζεις αυτά και να είσαι ΛΟΑΤΚΙ, γαμώ το Χριστό. Έτσι παίρνεις χορηγίες. Οκ, κόγια. Άμα ανεβάσω βίντεο αύριο, μπρο, όλοι εσείς οι οποίοι με κράζετε και χεϊτάρετε, θα έχετε το μεγαλύτερο watch time στο βίντεο μου, γιατί θα ψάξετε να βρείτε τη μικρή αγκίδα την οποία θα ταρακουνήσει. Μπαου! Σας την έφερε, σας γάμισε. Θα έχετε το μεγαλύτερο watch time στο βίντεο του. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Ότι εσείς μπορείτε να κράζετε, αλλά θα βλέπετε όλο το βίντεο μου. Και τι βάζει. Και τους άσκουάνι να βλέπω. Δεν σημαίνει ότι με νίκησαν ή κάτι. Είναι καλύτερη, η άποψή τους έχει νόημα. Δεν ξέρω τι φάση. Βλέπω όλα τα. Βλέπω το dress vlog να τρώει μία ώρα μια πατάτα, μαλάκα. Δεν έχει σημασία αυτό. Τι λέει. Είστε το κολαράκι σας για να πιαστείτε από κάπου και να αρχίσετε να λέτε τα δικά σας. Ή να κάνετε βίντεο εναντίον μου για να πάρετε Τα δικά σας. cloud, γιατί πολύ απλά δεν υπάρχει κάποιο skill στο arsenal σας για να μαζέψετε viewership μόνοι σας με τα δικά σας αρχίδια. Αυτά. Είμαι χριστιανός Ορθόδοξος και θα το υποστηρίζω publicly για μια ζωή. Αμήν. Μόνο που χρειάζεται να σηκώσεις το κινητό και να επιμένεις και να φωνάζεις και να είσαι έτσι με νεύρο και να λες είμαι χριστιανός! Κάτι πάει λάθος πιστεύω. Όχι, δεν θα πω κάτι παραπάνω. Κάτι γίνεται λάθος. Εντάξει, ας τσιλάρουμε λέω εγώ, να δούμε όλες τις απόψεις. Πάμε να δούμε και τις επόμενες. Παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε? Έπεσε Gingerbread, πάμε. υποψία μου Ο Gingerbell, πώς τον είπε η άλλη? ότι μία πίστευε ότι μπορούσε να μιλήσει για τα ανθρώπινα δικαιώματα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Οπότε θα Ευχαριστώ συνεχίσω πολύ για αυτό το δωράκι, σφολιατάκι μου. Αχ, να δούμε τώρα και τα αντίθετα τι θα λέμε. Γιατί και αυτά με νευριάζουνε. Λάνα Roach, Λόνα. 5 ευρώ τέλος πάντων. Άλλος ένας κρυφός ομοφοβικούλης λέει που θυμώνει λέει με τα δικά του φανταστικά σενάρια. Εντάξει, δεν τον έλεγα ομοφοβικό τον Γκόγια ρε φίλε. Δεν έχει δείξει κάτι τέτοιο. Αλλά λογικά με το χριστιανισμό λίγο τρύπαρε, κάτι τέτοιο. Που δεν ξέρω, και καλά λέγανε δεν θα κρίνω την Παναγία. Δεν ξέρω τι φάση. Οκ. Ξαναλέω. Άμα βγουν αύριο. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι, σφολιατάκι μου. Οι μουσουλμάνοι λέει γαμώ το Θεό, το Χριστό μαλάκα. Δεν ξέρω, να σκοτώσουμε όλους τους χριστιανούς λένε και δεν ξέρω εγώ τι ας πούμε. Δεν βλέπω να πηγαίνεις κάτω να τους σκοτώνεις, να τους βρίζεις ή δεν ξέρω εγώ τι. Δεν ξέρω, δεν είναι ok να έχει κάποιος άλλη άποψη. Αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό δεν το νιώθω και γι' αυτό δεν μπορώ να καταλάβω γιατί κράζουμε άλλους ανθρώπους που έχουν άλλη άποψη. Δεν του έκανε κάτι άμεσα κακό, του καθενός εδώ πέρα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πιάσω. Hunter Dream εδώ πέρα 5 ευρώ. Εν τω μεταξύ η λογική του είναι λέει αν διαφωνείς με αυτά που λέω λέει είσαι φασίστας ρατσιστής λέει είναι στόκι. Μπορεί να είναι και αυτά ρε φίλε, αλλά σίγουρα εντάξει θέλω να δω όλη την τέτοια. Μη μου λέτε ακόμα, θέλω να δω, να πιάσω όλη την εικόνα γιατί όντως δεν το έχω δει. Να δούμε τι είπε και ο Gingerbread και όλοι οι υπόλοιποι. δικαιώματα. Στη ζωή μου δεν συνηθίζω ποτέ να κάνω τέτοια βίντεο, ωστόσο επειδή είδα κάποια σχόλια και από άτομα. Το κάνουν και δύο πλευρές. Θα συμφωνήσω ακριβώς αυτό. Θα συμφωνήσω. Δεν λέω ότι μια πλευρά είναι καλή και η άλλη. Αυτό για να καταλάβετε. Σίγουρα υπάρχουν βλαμμένα στοιχεία και στις δυο πλευρές. Εντάξει. Όπως τα βλέπουμε εδώ πέρα, ας πούμε και πριν. Ξέρω. Όπως τα βλέπουμε και εδώ πέρα που πριν οι άλλοι ας πούμε τους τσουβάλιαζε όλους για αυτό που άκουγε έβλεπε έτσι είναι όλοι γκέι, όλοι ΛΟΑΤΚΙ, όλοι έτσι. Δεν είναι έτσι παιδιά σίγουρα. Εντάξει, πάμε να δούμε κάποιους ανθρώπους που ανήκουν σε αυτές τις ομάδες. Δεν μιλάνε εκ μέρους των ομαδών. Εντάξει. Jim Μάγκουρας, 5 ευρώ λέει. Ο Ιησούς απευθύνεται λέει στους μαθητές του κατά τη διάρκεια του μυστικού δείπνου λέγοντας εντολή νέαν σας δίνω να αγαπάτε αλλήλους καθώς εγώ σας αγάπησα. Ακριβώς. Και αποτελεί λέει θεμελιώδη αρχή λέει για την ειλικρινή αλληλεγγύη, κατανόηση και την προσφορά προς τον πλησίον λέει. Sorry. Θα συμφωνήσω 100% μαζί σου. Εγώ το έχω πει πολλές φορές. Άμα θέλετε να ξέρετε και τα πιστεύω, εγώ δεν πιστεύω καθόλου στη θρησκεία μας. Αλλά τιμάω κάθε χρόνο και είμαι με την ομάδα ενός τυπά που βγήκε σε μια εποχή πριν 2.000 χρόνια.
που σκοτωνόντουσαν όλοι και σφαζόντουσαν και είπε μαλάκες. Μαλάκες! Ξεκολλάτε! Αγαπηθείτε! Ναι, αυτό το μάγκα που μπορεί να το λέγαν Χριστό, μπορεί δεν ξέρω εγώ τι, αυτό το μάγκα τον σαπορτάρω, ναι. Τώρα τη θρησκεία και όλα τα υπόλοιπα που έχουν φτιάξει πάνω στο όνομά του, δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω, όχι, δεν είμαι τόσο. Οπότε αυτό πιστεύω κι εγώ, ότι αυτό το αγαπάτε αλλήλους, αγαπηθείτε και όλο αυτό που, αυτό πώς το λένε, αυτό το vibe πήγα να πω. Αυτός ο τρόπος σκέψης που έφερε ο Χριστός εκείνη ειδικά την περίοδο, είναι κάτι που πρέπει να το τιμάμε, εντάξει, σίγουρα. Δεν νιώθω άνετα να μπορώ να είμαι δίπλα σε ένα άτομο το οποίο πιστεύει τα ίδια πράγματα με αυτό το άτομο το οποίο ανέβασε αυτό το βίντεο στο TikTok. Μιλώντας για ανθρώπινα δικαιώματα, θα ξεκινήσω λέγοντας, βασικά διαβάζοντας κάποια από τα ανθρώπινα δικαιώματα εδώ πέρα που έχω γράψει, διότι από ό,τι φαίνεται η κοπέλα αυτή δεν τα ξέρει. Αυτό το σάσινες δεν χρειάζεται, μπρο. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Χάνεις πόντους. Οπότε να τη δώσουμε ένα μικρό μάθημα. Δικαίωμα στη ζωή και στην ασφάλεια. Ελευθερία τη έκφραση και τη γνώμη. Δικαίωμα στην εκπαίδευση. Δικαίωμα στην εργασία και δίκαιες συνθήκες εργασίας. Ισότητα απέναντι στον νόμο. Προστασία από διακρίσεις. Δικαίωμα στην ιδιωτική ζωή. Εάν το Πάλι καλά που μας τα διάβαζες. Τώρα τα έμαθε η κοπέλα, όντως. λογικά θα παρατηρήσεις ότι τα άτομα τα οποία έχουν περιθωριοποιηθεί και τα άτομα τα οποία αυτή τη στιγμή επαναστατούν ή κάνουν μία πορεία είναι τα άτομα τα οποία έχουν καταπατηθεί τα δικαιώματά τους. Παρατήρησα γενικότερα ότι αυτό το βίντεο έχει πάρα πολλά σχόλια. Δηλαδή αυτό τώρα είναι φυσιολογικό, λέει ο Άλεξ. Ποιο Άλεξ, φίλε μου, για πες μας λίγο καλύτερα να καταλάβουμε τι θα γίνει. Έχει άπειρα likes. Αναρωτιέμαι, μπορεί κάποια από αυτά το οποία είπε εδώ πέρα να ισχύει. Η πίστη και η θρησκεία, ο Βασίλης έκανε πάλι. Η πίστη και η θρησκεία, λέει, δεν υπάγεται σε όρους της λογικής και της επιστήμης. Είναι προσωπική αναζήτηση, λέει, για τα υπαρξιακά θέματα. Από την άλλη, λέει, όσο οριμάζει η κοινωνία, λέει, και γιγαντώνεται η επιστήμη, τόσο λιγότερο σε πολλούς ανθρώπους χρειάζεται η θρησκεία. Ναι, συμφωνώ μέχρι ένα σημείο όμως. Μπορείς να τη μεταφράζεις με πολλές διαφορετικές έννοιες στη θρησκεία μας και το χριστιανισμό και όλα αυτά. Ότι είναι κάτι πολύ πιο big, ότι είναι κάτι ο Θεός, ότι είμαστε όλοι εμείς. Δεν είναι. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι, σφολιατάκι μου. Πάρα πολλά μπορείς να μεταφράσεις όπως γουστάρεις όλες τις γραφές. Από εκεί και πέρα το ότι είναι κάτι προσωπικό, ναι, θα συμφωνήσω και ο καθένας βρίσκει το δικό του τρόπο να πιστεύει σε κάτι που πιστεύει ότι είναι σωστό. Εντάξει. Από εκεί και πέρα να είμαστε οπαδοί και να ακολουθάμε τα πάντα, και αυτό σίγουρα είναι ένα οπαδηλίκι που σίγουρα δεν είναι σωστό. Εντάξει. Μιλάμε να ακολουθάμε όλες τις γραφές από κάποιους ανθρώπους που τα γράψανε 2.500 χρόνια πριν. Δεν μας ενδιαφέρει και τόσο. Εντάξει. Ήταν άλλες εποχές αυτές οι γραφές. Οπότε πολλά πράγματα μπορείς να μεταφράσεις διαφορετικά και ναι, είναι κάτι προσωπικό, θα συμφωνήσω. Κώστας εδώ πέρα Φνόρτ 5 ευρώ, ή ο Χριστός και η αγάπη μπορεί και να ήταν, λέει, το marketing, λέει, για να γίνει αυτό που έγινε ο χριστιανισμός. Ναι, αυτό δεν μπορείς να ξέρεις τίποτα, ρε φίλε. Σίγουρα ήταν πάρα πολύ καλός influencer ο Χριστός, εγώ αυτό θα πω. Αν υπήρχε, γιατί πολλά ακούγονται. Εντάξει. Γιατί σκρόλαρα κάτω στα σχόλια και βρήκα αυτό εδώ πέρα. Άλεξ, δεν απαντάς, λέει. Τι τα πάλα, για πες μου. Δεν το είδα. Δεν το είδα, τα πάλα. Διάβασε το, σε παρακαλώ. Το πρόβλημα είναι ότι όλοι παλεύουν, λέει, για σεβασμό, ενώ ταυτόχρονα δεν σέβονται. Αυτό. Είναι παράνοια, ρε φίλε. Ακόμα και αυτοί που τώρα μπορεί να έχουν δίκιο από τη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, που η άλλη, ας πούμε, βγήκε και τους σουβάλιασε, θα βγουν με ένα πιο έξτρα σάσινες, με μια που θα χάσουν και το δίκιο τους, ας πούμε. Οπότε όλοι είναι για τον Μπούτσο σε μια φάση, να το ξέρουμε. Τα πάλα δεν σε είδα, ρε πουστή. Περιμένω να μου πεις. Στάλιν έστειλε, λέει, τον Γκουλάκ. Δεν το πιάσα. Τέλος πάντων. Το σχόλιο, τα οποία είναι άτομα της κοινότητας, τα οποία έχουν σκοτωθεί από το σύστημα. Ο Χριστός δεν ήταν ο πρώτος influencer. Δεν είπα τη λέξη πρώτος, ήταν ο καλύτερος, είπα. Θα σας βάλω λίγο ένα βίντεο, το οποίο συνέβη χθες γενικά, το είδα σήμερα στο TikTok, όπου πάτησαν 19χρονα και 20χρονα με το αυτοκίνητό τους μια τρανς γυναίκα. Την ίδια μέρα, νομίζω, οριακά, πάνω κάτω, μια μέρα διαφορά, με το βίντεο που ανέβασε αυτή η κοπέλα που λέει ότι από μόνη σας περιθωριοποιείτε τον εαυτό σας, όταν βγαίνετε έξω στο δρόμο δεν σας χλεβάζει κανείς, δεν σας περιθωριοποιεί κανείς. Ναι, να πέσει το βίντεο. Επιτέθηκαν και παρέσυραν με το αυτοκίνητό τους τρανς γυναίκα στην Καλιθέα. Συνελήφθησαν από αστυνομικούς της άμεσης δράσης στην περιοχή της Καλιθέας 4 νεαροί ηλικίας 19 και 20 ετών, οι οποίοι παρέσυραν με το αυτοκίνητό τους και τραυμάτισαν τρανς γυναίκα στην περιοχή της Καλιθέας.
Μαλάκα, πώς το κάνεις ρε μαλάκα. Πώς το κάνεις αυτό. Δεν βγάζει το comment σου Αλεξάρα. Για να το δούμε. Περίμενε. Τι έγραψες πάλι. Κάποια μαλακία θα γράψεις. Περίμενε. Περιμένω πώς και πώς τον Αλεξάρα να σας πούνε αλήθεια. Ξαναγράφει τη μαλαγία σου μια. Σε βάρος του σχηματίστηκε δικογραφία κατά περίπτωση για απόπειρα βαριάς σκοπούμενης σωματικής βλάβης και εξήγηση κατά συναυτουργία εγκλήματα που τελέστηκαν με ρατσιστικά χαρακτηριστικά. Θα ήθελα να σε ενημερώσω ότι αυτά που λες δεν ισχύουν, γιατί πάρα πολλοί από τους φίλους μου, οι οποίοι είναι είτε γκέι, είτε λεσβίες, είτε they, thems, είτε όλα αυτά εσύ που κράζεις στο βίντεο σου και θεωρείς ότι είναι όλα μια χαρά και καλά, δεν βρίσκουν δουλειά. Οι περισσότεροι από αυτούς τους ανθρώπους τους έχουν διώξει από το σπίτι τους και μένουν σε άλλους φίλους τους ή εν τέλει καταλήγουν να μένουν και στο δρόμο. Ακριβώς αυτό ρε φίλε, ότι δεν το βλέπεις γύρω σου δεν σημαίνει ότι δεν γίνεται και δεν σημαίνει ότι μπορείς εσύ με το δικό σου viewing point να πεις πως είναι ο κόσμος έξω. Τουλάχιστον να αφήσουμε αυτούς που το παθαίνουν να μιλήσουν και αυτοί για τη φάση τους. Καλή ώρα ας πούμε. Εντάξει. Οπότε δεν μπορείς εσύ να μιλήσεις για το άμα το παθαίνουν ή όχι. Δεν ξέρω. Είναι πολύ αστείο μόνο και μόνο που πας να πεις πως είναι η φάση. Εντάξει. Να υποθέσεις μπορείς. Να πολλά μπορείς. Να πεις ότι γύρω μου δεν βλέπω κάτι τέτοιο ρε μαλάκα. Εγώ δεν έχω δει γύρω μου, δηλαδή υπάρχουν στον κύκλο μου ας πούμε ΛΟΑΤΚΙ και δεν τους γαμάνε το σπίτι. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι ο κανόνας, εντάξει. Και εγώ δεν βλέπω ότι η γη είναι στρογγυλή μαλάκες, βλέπω ίσωμα, εντάξει, αλλά ξέρω ότι είναι γαμημένη στρογγυλή. Λέμε τώρα, λέμε τώρα, εντάξει. Δεν ξέρω σε ποιον κόσμο ζει. Είπε λέει, αν είναι φυσιολογικό ότι έχει ανδρικό όργανο από κάτω λέει και βάφεται λέει. Καλά, Αλεξάρα, εσύ μαλάκα, είσαι τέρμα στόκος. Και βάβεται λέει και θεραπεύει, μιλάς σαν γυναίκα λέει. Αυτό ρωτάω. Αλεξάρα, δεν το θεωρείς λογικό εσύ αυτό? Για γράψε μια να σου δω κάτι, να δω κάτι. Ειδικά σε έναν κόσμο, σε μια Ελλάδα που υπάρχει και το straight pride, το anti-pride, μια παρέλαση η οποία είναι ενάντια στα δικαιώματα των γκέι ανθρώπων και της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Όσο cool και αν θέλω να το παίξω και να πω ότι οκ, απλά κάποιοι σχολίασαν έτσι και το χαχά, πίστευαν ότι δεν θα πάρει περισσότερη έκταση. Ευχαριστώ τον επόμενο που ανέβασε αυτό το screenshot με τον Ορφέα Τζεν, ο οποίος τι σχολιάζει αυτό το παιδί, πραγματικά τι σχολιάζει. Ρε Πακιστάν, τι είναι αυτό? Έτσι στο μυαλό. Από την εμπειρία μου λέει στη νύχτα έχω καταλάβει. Πού είναι ο Αλεξάρας όμως, τον ψάχνουμε. Έχω καταλάβει λέει ότι η πλειοψηφία των ομοφοβικών λέει στην ουσία μισούν τόσο γιατί δεν κατάφεραν οι ίδιοι να ζουν ελεύθερα όπως το ήθελαν λέει. Σε πολλές περιπτώσεις είναι κρυφή. Αυτό δεν θα ήθελα να το πω ρε φίλε, γιατί πάρα πολλοί το χρησιμοποιούν. Α, είναι κρυφό γκέι. Δεν θα ήθελα να το χρησιμοποιήσω, αλλά σίγουρα δεν είναι μόνο στην ομοφοβία αυτό ρε φίλε, είναι στα πάντα ρε μπρο. Κράζουν τον άλλον επειδή μπορεί να βγάλει λεφτά, ας πούμε, το κράζουν γιατί βλέπουν τον εαυτό τους το αντίθετο ας πούμε. Είναι αυτό που είπε και πριν ο Κόγιας, δεν δέχομαι τη θρησκεία μου κάποιος να την κάνει κάτι. Δεν είναι δικιά σου μπρο, εντάξει. Εσύ τη δικιά σου δεν είπε γαμώ την Παναγία του Κόγια, είπανε κάτι για την Παναγία, εντάξει. Που και πάλι θα ήταν αστείο να γκρινιάξεις. Ο κάθε Κόγιας, ο κάθε έτσι. Οπότε μαλάκες δεν είναι μόνο αυτό. Όποιος κράζει κάτι άλλο, για κάποιον άλλον για κάτι, σίγουρα παίζει και κάτι από την αντίθετη. Τώρα δεν θα πω ότι είναι κρυφή έτσι. Έχουν κόμπλεξ με αυτό ρε φίλε. Δεν μπορούν να το βλέπουνε. Εγώ το βλέπω και πιο απλό ρε φίλε. Δεν τους βλέπω κακούς ανθρώπους και καλά. Τους βλέπω ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει απλά. Εντάξει. Ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει ότι το φυσιολογικό που μου έχουν διδάξει εμένα βλάκα Άλεξ που γράφεις εσύ, το φυσιολογικό που έχω δει δεν είναι φυσιολογικό για άλλους. Εντάξει. Και αυτό το φυσιολογικό που λέει ο βλάκας ο Άλεξ εδώ πέρα αλλάζει κάθε χρονιά πλέον. Τόσο γρήγορα πάει η κοινωνία μας. Πλέον δεν ήταν φυσιολογικά πράγματα που δεν γινόταν πριν 2-3 χρόνια. Τώρα είναι φυσιολογικά. Οπότε σκέψου μαλάκα σε όλη την ιστορία της κοινωνίας μιλάμε. Δεν είναι φυσιολογικό μαλάκα εσένα Άλεξ η μάνα σου να δουλεύει για κάποιους, εντάξει. Για κάποιους άλλους μαλάκα δεν είναι φυσιολογικό η μάνα σου να αντιμιλάει στον πατέρα σου πουτάνα. Δεν είναι φυσιολογικό. Okay. Δεν είναι φυσιολογικό καν να ψηφίζει η μάνα σου. Αλλά έλα που προχωρήσαμε λίγο στην κοινωνία και κάποια από αυτά τα πράγματα γίναν φυσιολογικά.
Λίγο μυαλό θέλει. Δεν θέλει. Λίγο να προχωρήσεις αυτό που βλέπεις από την ιστορία, το προχωρείς λίγο στη σκέψη σου με τα τωρινά δεδομένα. Έλα, λίγο μυαλό, μαλάκες. Λίγο. Κακό είναι το αποτέλεσμα, λέει, αυτών που κάνουν και λένε, ρε Άλεξ. Θα συμφωνήσω, ρε Σιλένα. Θα συμφωνήσω. Όταν εγώ κάθισα και έκανα podcast με αυτό το άτομο και κάναμε μια πολύ. Ο Άλεξ δεν ξαναγράφει όμως. Δεν είναι φυσιολογικό, Άλεξ, να μην έχει ξαναγράψει ένα σχόλιο. Να λέμε την αλήθεια. Συζήτηση. Ταυτόχρονα αυτός τι έβλεπε απέναντι του τι έχει. Αλήθεια, τι πίστευε ότι είμαι εγώ όταν καθότανε στην καρέκλα απέναντί μου που αυτός μου ζήτησε και με παρακάλαγε να έγραψε! Την podcast. Νίκη Βάρα! Μία συμφωνεί με την κοπέλα που κράζει. Άρα ρε φίλε Αλέξα, πού καταλήγουμε? Ότι είσαι βλάκας, Άλεξ. Βγάζω, λέει, αφού το διαβάζω, βρε βλάκα. Εξένα απλώς σε γράφουμε στα αρχίδια μας που και που. Ποιος θα έχει την τιμητική? Ποιος θα έχει την τιμητική? Τα είπαμε, Άλεξ! Τα είπαμε, Άλεξ. Όταν μάθεις να βάφεσαι, ξαναμπες εδώ πέρα και να σε κάνουμε τέτοιο, εντάξει. Να σε κάνουμε moderator. Okay. Και από την άλλη έχει εμένα ως καλεσμένο. Άκου, τα μηνύματα αυτά που εκφέρεις και τα μηνύματα αυτά που θέλεις να προβάλλεις δημόσια δεν κάνουν κάτι καλύτερο για την κοινωνία. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι, Σφολιατάκη μου. Προάγουν το μίσος. Σωρές, πραγματικά, μακάρι να μπορούσα να το κάνω αυτό πολύ πιο εύκολα και να μπορούσα να εκφράσω την άποψή μου όμορφα και τεκμη. Αυτή είναι η διαφορά. Δεν βλέπω ξεκάθαρα ότι προάγει το μίσος, λέγοντας τη δικιά της άποψη. Εντάξει, προβάλλει τα κόμπλεξες, μπορεί να πεις. Προωθεί το μίσος, είναι λίγο περίεργο. Υπάρχουν πολύ καλύτερα παραδείγματα για να πεις ότι αυτός κάνει βίντεο και προωθεί το μίσος κατά τον γκέι. Εδώ είπε την άποψή της. Είπε ότι δεν γουστάρει αυτό που γίνεται και η φάση είναι ότι στα αρχίδια μας. Αυτό, μέχρι εκεί, εντάξει. Αυτή δεν γουστάρει. Στα αρχίδια μας γενικά όμως. Ριωμένα, αλλά έχω δυσλεξία. Αυτά, φιλάκια πολλά και θα τα πούμε στο επόμενο μου βίντεο. Be your own hero. Τα μιλάω ποτέ βουλώστο. Τα μιλάω το στόμα σου. Κρατάς κλειστό. Είπα βουλώστο. Αυτό για όσους δεν σέβονται, λέει, τα ανθρώπινα δικαιώματα. Ποιο αυτό? Τι είναι αυτό, ρε βλάκα? Τι είναι αυτό? Δεν έχεις τάπα να το κλείσει σου χώκο. Περίεργο, παιδιά, σε όλη αυτή την ιστορία Αυτός είναι ο Ορφέας. Για πάμε. είναι ότι Κάτι θυμάμαι, πες να τον έχουμε δει κάπου, ρε μαλάκες. καταλαβαίνεις ποια άτομα είναι δίπλα σου και ποια όχι. Γιατί αντί να σου συμβουλευτικά να σου πούνε ρε Ορφέα, μήπως αυτό που έγραψε ήταν λάθος, ή Το τραγούδι εννοεί καλύτερα τα μαλλιά, μπρο, γιατί το τραγούδι δεν μπορώ να καταλάβω. Είσαι σε αυτή τη φάση και είσαι και έχεις και όνομα. Το να ανεβάσεις ένα TikTok απλά κάνεις έτσι και να βάζεις ένα τραγούδι, δεν ξέρω. Μπορεί να πεις παραπάνω. Δηλαδή το σέβουν παραπάνω το σάσινες του Gingerbread. Αν και δεν χρειαζόταν. γιατί το έγραψε αυτό, ρε Ορφέα? Αν και δεν Ήταν raw house και μετά αυτός είναι raw house. ξέρω πόσο λάθος είναι να θεωρείς ότι το να βρίζεις την θρησκεία κάποιου είναι κομπλέ και περνάει και είναι ελευθερία λόγου και άποψης. Την έβρισαν. Μαλάκα στο δρόμο, μαλάκες. Εγώ τώρα που πήγα στο Βέρφυλα άκουσα 2 Παναγίες, μαλάκα. Στο δρόμο δεν τη βρίζουμε, μαλάκα. Η εθνική βρισιά του Έλληνα, μαλάκα, είναι το μαλάκα και μετά να βρίσει όλα τα θεία με πολλούς διαφορετικούς τρόπους και πολύ δημιουργικούς. Σταύρους, Χριστούς, τα πάντα. Τι, αυτά δεν μας. Μόνο οι γκέι δεν μπορούν να πούν για την Παναγία. Άμα περάσω δηλαδή μπροστά από τον Γκόγια ή μπροστά από τον Ορφέα και προχωράω στον δρόμο μου και πω γάμο την μπάρα. Θα μου πει δεν μπορείς να το κάνεις αυτό και θα κάνει TikTok. Να πει είδα τον Μπούγια, ρε μαλάκα, ότι βρεις την Παναγία. Τι βάση? Τι βάση? Αντιθέτως, αυτοί οι άνθρωποι προτίμησαν να με λιντσάρουν κατευθείαν και να κάνουν βίντεο για μένα και να αναπαράγουν το γεγονός αυτό. Οπότε μέσα από αυτή τη φάση εγώ καταλαβαίνω πόσο ψεύτικοι είναι κάποιοι άνθρωποι στο χώρο και πόσο πολύ περισσότερο θα πρέπει να προσέχω ποιους στηρίζω και ποιους έχω δίπλα μου. Γιατί εγώ πολλούς από αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι σήμερα βγήκαν να με κράξουνε, τους έχω στηρίξει ανιδιοτελώς. Αυτός τι έγραψε δηλαδή? Καλά, εντάξει, το ότι γράφουν ένα θεά που γράψε ο Κόγιας και μια. Μπορεί να. Αυτός τι έγραψε άλλο? Και τους κράζουν για cancel, εντάξει, είναι αστείο, εντάξει. Είπαμε.
Αλλά τα υπόλοιπα μετά, εντάξει, είναι εξτραδάκια. Και δεν είδαν ποτέ αυτό. Το μόνο που είδαν είναι αυτό που ήθελαν να δουν. Συμπληρωματικά με το προηγούμενο story, θα ήθελα να σας πω ότι γενικότερα, επειδή βρίσκομαι 3 χρόνια στις πλατφόρμες στο social media, νομίζω ότι κάποιος άνθρωπος, όσοι τουλάχιστον με ακολουθούν, θα είχαν καταλάβει ότι ούτε ομοφοβικός είμαι, ούτε φασιστής. 3 χρόνια, μαλάκα. Είναι ολόκληρη ζωή πλέον. Ξέρουμε ποιος είσαι, μαλάκα. Και χρησιμοποιώ όντως αυτές τις βαρύγδουπες έννοιες για να φωτογραφίσω κάπως τα λόγια κάποιον για μένα σήμερα. Οπότε, αν κάποιος με παρακολουθεί τόσα χρόνια, θα είχε καταλάβει ότι δεν με χαρακτηρίζουν αυτά. Όσον αφορά το κομμάτι. Για τους όλους υπόλοιπους που δεν ξέρουν ποιος είσαι, Ορφέα. Κομμάτι του βίντεο και του σχολιασμού για το βίντεο, σχολίασα ξεκάθαρα για το κομμάτι της θρησκείας και τίποτα άλλο. Τι είπε, ρε μαλάκα? Το γράψει κανένας εδώ πέρα? Ο νόμος λέει ότι αν σε ακούσει μπάτσος να βρεις τα θεία, λέει, πρέπει να πάρεις να σε πάρει προσαγωγή, λέει, και να περάσει στο δικαστήριο, λέει, και εξήγηση. Καλά, ναι, βάσει νόμου δεν μπορείς να βρεις τον Χριστό, να λέμε την αλήθεια. Όχι μόνο στους μπάτσους, παντού, μαλάκες. Και εμείς εδώ και στο στρατό και έτσι. Δεν μπορεί να βρεις τίποτα το θεία. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα, μαλάκα, από αυτό. Ούτε την Ελλάδα να βρεις, ούτε τίποτα. Αλλά χαίρομαι πολύ. Χαιρόπουλος. Τα πάντα κάνουμε βάσει νόμων. Δεν εξηγείται η ζωή. Να λέμε την αλήθεια. Νομίζω ότι αυτά είναι αυτά που έχω να πω. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι, σφολιατάκι μου. Λυπάμαι πάρα. Δεν ισχύει αυτό, λέει. Είναι ποινικό αδίκημα που για μόνο ρατσιστικά απαγορεύεται. Ηλία, νομίζω, επειδή τότε που έψαχνα τους νόμους με τον Λούκανο, θα το ψάξω και θα σας πω σίγουρα για το επόμενο. Νομίζω ότι όντως υπάρχει αυτό. Ότι δεν μπορεί να βρεις τα θεία. Τα χρηστά ήθη είναι αυτό. Είναι μια μεγάλη κατηγορία που έχει πολλά πραγματάκια μέσα. Περί το θυμάστε κιόλας. Οπότε θα το ψάξω και θα σας πω. Δεν ξέρω άμα είναι βάση νόμιμο και δεν ξέρω εγώ τι. Και δεν με ενδιαφέρει κιόλας να σας πω την αλήθεια. Βάσει νόμου, εγώ έπρεπε τώρα να είμαι δηλωμένος στο Σουρού. Κώστας Φνόρτ, 5 ευρώ, λέει, με τέτοιες λογικές ο Μπαρτζόκας, λέει, θα έπρεπε να ήταν ισόβια. Μαλάκα, τι λέμε τώρα, είναι πολλά τα παραδείγματα. Απλά. Ευχαριστώ. Έφερα κάποιους ανθρώπους σε δύσκολη θέση. Δεν ήθελα σε καμία περίπτωση. Άλλωστε, στόχος αυτού του προφίλ είναι να περνάμε καλά και να γουστάρουμε. Ο αναμάρτητος πρώτος στο Λίθο Βαλέτο, λοιπόν, έλεγαν κάπου. Και έχω να σας πω 2 πράγματα. Το δεύτερο είναι και το πιο σημαντικό. Αλλά το πρώτο είναι ότι θέλω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σου, μου έχετε στείλει μήνυμα και δεν ξέρω και το λόγο που μου έχετε στείλει. Καταρχάς δεν είσαι χριστιανός, Μαριάννα. Με το που γεννιόμαστε έχουμε... Επειδή γεννιόμαστε έχουμε κάνει αμαρτία, μαλάκα. Άρα με αυτή τη λογική, μαλάκα, κανένας πούστης, μαλάκα, δεν θα σου κάνει κριτική. Μόνο που γεννιόμαστε είμαστε αμαρτωλοί. Δεν ξέρεις καν τη θρησκεία σου καλά. Όπως εγώ ήξερα για την Παναγία πριν. Go! Silent Tavern, 3 ευρώ, λέει εδώ πέρα. Πατούσα, θέλετε πατουσάκι? Μπορεί να μας δείξει εδώ πέρα. Ευχαριστούμε. Στείλει μήνυμα και ευχαριστούμε. TikTok και δεν έχω παρακολουθεί. Εγώ δεν έχω, φοράω κάλτσα, μαλάκι. Είδατε και μου στείλατε, αν δείτε το story από αυτούς που με έδιωξαν και μου το στείλατε. Και δεύτερον, σχετικά με αυτό, θέλω να σας πω ότι κανείς. Για αυτό βαφτιζόμαστε. Εντάξει, ξέρω πολύ, αλλά άλλοι βαφτίζονται άλλες ηλικίες. Εντάξει, να λέμε. Από πουθενά. Αποχώρησα μόνος μου. Και μπορώ να το αποδείξω κιόλας. Και δεν αποχώρησα απλά, αποχώρησα μετά από ένα ευριστικό σχόλιο ενός ατόμου. Οπότε. Έλα τώρα να ψάχνετε να κάνετε cancel αυτούς τους μαλάκες επειδή γράψαν μια λέξη, είναι αστείο. Εντάξει. Τώρα άμα συνεχίζουν και επιμένουν και βγαίνει ο άλλος και λέει γαμό μου έκανες την θρησκεία και δεν ξέρω εγώ τι. Εκεί να τα σχολιάσουμε. Για ένα comment τώρα να τρώνε αυτόν τον πόλεμο. Εντάξει, ρε μαλάκες. Klein mind, ξέρω εγώ. Αυτό για να ξέρετε τη δική μου πλευρά της αλήθειας. Μπορείτε να πιστεύετε ό,τι θέλετε. Να που ήρθε και η ώρα να μιλήσω κι εγώ. Αυτός μιλάει πάρα πολύ. Με έχουν φάει όλοι. Με έχουν φάει όλοι με αυτά που έχουν πει για μένα. Και εγώ δεν έχω βγει να μιλήσω καν για τον ίδιο μου τον εαυτό. Πήγα. Τα προηγούμενα ήταν πιο μετά. Και έγραψα ένα σχόλιο και ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που το έγραψα κι εγώ ο χαζός δεν τεκμηρίωσα. Γιατί! Δεν τεκμηρίωσα, λέει, κάτσε. Για ποιο λόγο το έγραψα και άφησα να εννοηθεί μέσα από το σχόλιο όμως επειδή παραπληροφορήθηκε τελείως και κατευθύνθηκε σε άλλο κομμάτι τελείως το θέμα. Το διόρθωσε, media trained. Με πήρε η μπάλα και εμένα και το καταλαβαίνω αυτό. Πόσο περίεργο είναι όμως, ρε παιδιά, όλοι αυτοί εκεί οι άνθρωποι, όλη αυτή η συνομοταξία που με περίμενε στον τοίχο να με δείξει με το δάχτυλο.
Πενή, δεν έχει γίνει τίποτα. Θα μου εξηγήσει κάποιος. Βγήκε μία, είπε κάτι και τώρα όλοι απλά δεν γίνεται τίποτα και έχουμε λόγο τώρα να μιλάμε. Έγραψε ο Κο για σένα comment, έγραψε και αυτός ένα comment και τώρα όλοι έχουμε άποψη για κάποιο λόγο. Α δούμε. Δάχτυλο και να πει ότι αυτό. Σερφάρουμε στο ίντερνετ, αυτό γίνεται. Φταίει και να συνεχίζει να. Απλά γαμιέται η Μύκονος, παίρνει αυτό. Συνεχίζουν συνεχόμενα να σταμάτα. Και να αποσαφηνίσω πως όλα αυτά που λέω και θα πω δεν αφορούν τον κόσμο, αφορούν τους ανθρώπους οι οποίοι είναι δημόσια πρόσωπα και είχαν δημόσιο λόγο και μου κάναν επίθεση. Τουλάχιστον αυτό που έχω να πω για τον κόσμο είναι ότι μου έχει συμπαρασταθεί πάρα πολύ και έχω άπειρα θετικά μηνύματα από τη δεύτερη μέρα και μετά, γιατί την πρώτη με έκραζαν full. Και νιώθω και θέλω να πιστεύετε ότι κάποιοι ενστερνίζεστε. Γι' αυτό βγήκε τώρα, ρε. Γιατί του αλλάξαν τα μηνύματα, έγιναν καλά και τώρα βγήκε να κάνει και βίντεο. Αυτό που σας έχω δώσει και αυτό που σας έχω δείξει για όλους αυτούς που με έχουν στήσει στον τοίχο. Και δεν έχω πιάσει καν κάποιων ανθρώπων ονόματα στο στόμα μου. Απλά ασχολούμαι με αυτό που έχει συμβεί. Αλλά βγαίνετε και μιλάτε όλοι εκτός φαλούς, γιατί όταν κάποιος πάει μετά και δέσει μια πέτρα στο λαιμό του, τραβάτε τα μαλλιά σας και λέτε. Πώς φτάσαμε εκεί, ρε μαλάκες. Έπαθε το παλικάρι κτλ. Αλλά κάποιοι σε αυτή τη φάση είναι πιο δυνατοί από όσο πιστεύετε και από όσο νομίζετε. Δεν περίμενα τέτοια επίθεση, δεν περίμενα τέτοια τρέλα. Και δεν ήμουν υποψιασμένος ότι αυτό μπορεί να συμβαίνει στα social media, γιατί μπορείς να πεις. Είσαι 3 χρόνια στο social media, δεν έχεις ιδέα για το cancel, δεν ξέρεις τι γίνεται. Κάπως ήμουν λίγο πιο χαζός, ήμουν πιο ανυποψίαστος. Δεν ήμουν τόσο πονηρεμένος όσο αυτοί οι άνθρωποι που καταλαβαίνω ότι πάνε να κάνουν αυτή τη στιγμή. Και για να Υπάρχει σχέδιο, μαλάκες, όχι αστεία. Υπάρχει σχέδιο κατά του Ορφέα. Ποιος είναι ο Ορφέας, βασικά δεν θα μάθουμε ποτέ. Πάντα συγχαινόμουν τέτοια άτομα, λέει. Έχεις μια άποψη, λέει, που είναι για τον Μπέο. Αυτό είναι αποδεκτό. Λέει, αυτό είναι αποδεκτό. Το να βγαίνεις και να την ακυρώνεις και να το παίζεις θύμα, λέει, επειδή σε έκραξαν, δείχνει τι τύπος είσαι. Ρε φίλε, για όλα υπάρχει σωστός τρόπος. Δεν είμαι τέτοιος τύπος που λέει, α, κάνει αυτό, άρα είναι αυτό. Θα κάτσω να ακούσω με κάθε λεπτομέρεια και σπουδή το πώς το γυρνάει, το πώς θέλει να το φέρει. Μπορώ να καταλάβω και προθέσεις μετά και πολλά πράγματα. Εντάξει. Το ότι συνεχίζεις ενώ λες, α, είναι καλά τα σχόλια. Όλα αυτά εμένα μου χτυπάνε. Σουβλάκια με γιαούρτι. Δεν υπάρχει λόγος να βγεις, να κλαφτείς και να πεις ότι τώρα έχεις καλά σχόλια. Δεν έχεις καλά σχόλια, γι' αυτό βγαίνεις και κλαίγεσαι. Είναι σαν να σας λέω, παιδιά, ξέρετε πόσοι μου στέλνετε ότι είμαι όμορφος, μαλάκα, θα το λέω συνεχώς κάθε μέρα. Θα μου στέλνετε παραπάνω ότι είμαι όμορφος. Κι ας μην είμαι. Που είμαι. Όχι, εντάξει. Λοιπόν, καταλάβατε, απλώς φτιάχνεις, δημιουργείς σχόλια. Όπα, τι έπαθε ρε μαλάκα. Δημιουργείς σχόλια απλώς, εντάξει, δεν κάνεις τίποτα άλλο. Τώρα βγαίνεις για να πεις στο κοινό σου τι να λένε στους άλλους. Εντάξει, αυτή είναι η φάση. Γιάννη! Χέρι! Ακόμα το χέρι ψάχνει αυτός. Μαλάκα, έχεις μείνει χωρίς χέρι εσύ. Τέλος. Τέλος! Ευχαριστώ! Είδες, ο Μάκης έπιασε μαλάκα. Να το. Κάπως έτσι αποχώρησα από το Raw House εγώ προσωπικά και επειδή είδα και ανέβηκε και ένα μήνυμα τρελό από το Raw House ότι. Σαν να έδιωχνα, τι να σου πω, σαν ιδιόχαρτο ήταν, σαν να έχω πεθάνει παιδιά. Και να είναι μαύρο με άσπρα γράμματα, επειδή κάποια άτομα μου έστειλαν κάποια τέτοια μηνύματα. Ναι και ήξερα ότι ήσουν βλάκας, αλλά τόσο βλάκας, φασιστάκι. Τι να σου πω ρε Καραγκιόζη, ντρέπομαι λέει που ήμουν στο ίδιο στούντιο με σένα. Α, οι συνάδελφοι του στείλαν αυτό. Καλά, είναι σίγουρα επώνυμος αλκοολικός και τα δύο. Βάλερη Ντέα 2 ευρώ. Είπα να πω ένα γεια λέει, μετά από καιρό βρήκα γκόμενο. Βάλερη! Βάλερη! Βάλερη, μπράβο! Μπράβο, συγχαρητήρια! Αλληλούια, μαλάκα. Μάλιστα. Όπα, έκανα μαλακιά. Νόμιζα θα τέλειωνε, αλλά δεν ξέρω αν τα ακούσατε. Βρήκε γκόμενο, μαλάκα! Βρήκε γκόμενο, πάλι καλά. Και κανείς δεν ευχαριστούμε. Γενικά αυτό ρε φίλε, το να λες κάποιο φασίστα επειδή έγραψε θεά. Δεν ξέρω. Μπορεί να κρίνουμε, να ταμπελιάσουμε ανθρώπους από πολλά περισσότερα παραδείγματα από ένα κόμενο. Δεν ξέρω. Είναι σαν και αυτό που λέγανε για το light. Λέει, καλά αυτός λέει καθυστερημένους, μιλάμε. Όχι light! Το μυρίζετε. Μυρίζει. Όχι light! Εσύ είσαι καθυστερημένος. Έλεγε ο άλλος. Είναι αστείο ρε μαλάκα. Είναι αστείο. Γεια σου. Βάλε καφέ να στα πω και βάλε το βίντεο στο επειδή ή πάνε βλύνει τα πιάτα σου. Όσο εγώ θα σου απολογούμε ή μάλλον και όχι.
Άκου το μωρέ, είναι πιο γλυκούλα τώρα. Σουβλάκια με καούρτι. Όχι Γιάννη, όχι, μην το βάλεις. Πρίζα λέει, όχι Γιάννη, μην το βάλεις. Θα κλείσουμε το live τώρα, μην το βάλεις. Χέρι πρίζα λέει, μαλάκα τώρα καταλαβαίνουμε που πάει να γίνει. Όχι, όχι Γιάννη, έχεις ζήσει 3 lives μέχρι στιγμής. Μην φύγεις στο τέταρτο ρε μαλάκα. Περίπτωση που με ξέρεις Ευχαριστούμε. το πολυπόθητο βιντεάκι, το οποίο έχει γίνει σάλος και πανικός, θέλω να σου συστηθώ, θέλω να σου πω ότι είμαι η Γεωργία, είμαι 19 χρονών, σε λίγο 20, είμαι πράγματι φοιτήτρια κοινωνιολογίας στο 2ο έτος, στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, πιο συγκεκριμένα στο Ρέθυμνο. Θέλω να σου πω, σε περίπτωση που δεν το κατάλαβες ή δεν ήθελες να το καταλάβεις, ότι εκείνο το βιντεάκι έγινε επειδή πίστευα και πιστεύω ακόμη ότι η θρησκεία μου θύχτηκε και ταπεινώθηκε. Γιατί δεν το είπες έτσι και ήσουν νευριασμένη και λέγες τα όσα σας! Είδες γλυκούλα, μπορείς να πεις κάποια πράγματα και να περάσουν άμα είσαι λίγο πιο γλυκούλα. Καταλαβαίνω ότι θες να υπερασπιστείς τα δικαιώματά σου. Και εγώ βγήκα να υπερασπιστώ τη θρησκεία μου. Παρ' όλα αυτά δεν είχα στα απόκρυφά μου μέρη καμία σημαία Pride. Άμα τη βάλω τη φωτογραφία, παιδιά, τη σημαία Pride στον μπούτσο μου, τι θα γίνει, τι αλλάζει. Τι αλλάζει. Μάλλον το Χριστό ή την Παναγία. Άμα τη βάλω την Παναγία εδώ πέρα στον μπούτσο μου, τι θα αλλάξει μαλάκες. Ή καλή ώρα, όπως έλεγα το προηγούμενο παράδειγμα που είχαμε ξαναμιλήσει. Άμα φέρω μια σημαία και τη χέσω. Τι παθαίνει η Ελλάδα μαλάκες από το χέσιμο του μπούγια. Μπορούμε να καταλάβουμε την αξία των λεγόμενων ενός ανθρώπου, 2 ή λίγων, ας πούμε. Στα αρχίδια μας, ρε μπρο. Στα αρχίδια μας. Προχωρήστε τη ζωή σας γενικά. Θα βγει, λέει, αντίχριστος μπούγια. Καλά, αυτό μπορεί. Όπως βγήκε και η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα, όχι στο Ρέθυμνο, σε άλλη πόλη, με Σουβλάκια με το καούρτι. Χριστό. Ακόμα και το Πανεπιστήμιο της έβγαλε ανακοίνωση. Όπου χαρίζει, όντως. Ισχύει αυτό. Μαλάκα, ό,τι να θα βγάλει και ο Μητσοτάκης ανακοίνωση τώρα. Μαλάκα, άμα βγάλει κάποιος αρχηγός κόμματος ανακοίνωση, πω θα τρυπάρω μαλάκα. Δεν μπορώ να ασχολούμαστε με το τι είπε η Λύρα και κάθε Λύρα και τα αρχίδια μου κουνιούνται μαλάκα. Δεν μπορώ, πονάω. Θες να υπερασπιστείς τα δικαιώματά σου, κάτω χωρίς να προσβάλλεις κάτι ιερό για μένα. Ξέρεις, η θρησκεία για μερικούς ανθρώπους δεν είναι απλά κοινωνικό κατασκεύασμα ή κάτι που μεταβάλλεται με την πάροδο του χρόνου. Είναι κάτι ιερό, είναι μια πηγή δύναμης, μια καθημερινότητα, γιατί έτσι μάθαμε. Αναρωτιέμαι ρε φίλε, όλοι αυτοί οι ευαίσθητοι που ήταν στα χρόνια του Χαγιάτε ρε μαλακοί. Πού ήσασταν εσείς ρε παιδιά, ήθελα λίγο βοήθεια να πω την αλήθεια. Πού ήσασταν όταν έβριζε κάθε άνθρωπο μαλάκα που μπορεί να ήταν γκέι, τον έλεγε πούστη και αδελφή και συνεχώς τους έκραζε όλους τους πούστιδες. Γιατί έτσι τους έλεγε. Πού ήσασταν όλοι εσείς. Ο Κόγιας είναι τέτοιο. Όντως, ο Κόγιας είναι λίγο. Έτσι μεγαλώσαμε, έτσι Είσαι ο Μαρκατός. μάθαμε τέτοια Ναι. Τι λες ρε μαλάκα. Παλιοκαριόλα. Τι δεν βοηθάει η μωρή καριόλα. Τι δεν βοηθάει η μωρή καριόλα. Κυρία Κουτσελίνη. Ξύλο παντού. Δου. Άπερκα. Direct. Κροσέ. 1-2. Πάμε. Πάμε μου τηλέφωνο για την γραμματεία του Πρωθυπουργού. Κι άλλο ξύλο. Δεν πειράζει. Ήθελε λίγο χείο σήμερα. Χρειάζεται ο χείος, να λέμε την αλήθεια. Ρίουχαρντ 21 ευρώ. Double standards λέει. Δεν έχει κανείς παραπάνω δικαίωμα να βρει στο διπλανό του, λέει, από το αντίθετο. Συμπεριφέρσου όπως θες να σου συμπεριφέρονται. Ακριβώς. Περηφανευόμαστε, λέει, για το πόσο έχουμε προχωρήσει σαν είδος. Κολλάμε στο πιο απλό, λέει. Αγάπη και κατανόηση μεταξύ μας. Ρε φίλε, αυτό δεν έχει λυθεί χρόνια τώρα και δεν θα. Γαμώ το ξεστάβρι σας. Και Ριουχάρ, να σου πω την αλήθεια, δεν έχει λυθεί χρόνια τώρα και δεν θα λυθεί. Και να σου πω την αλήθεια, δεν το βλέπω και λογικό να λυθεί. Όταν κάνουμε κοκκίνη, δεν πίνουμε. Θα είναι βαρετή η ζωή όταν πιστεύουμε όλοι τα ίδια. Να το ξέρετε, μαλάκες. Είναι πολύ βαρετή, πολύ σάπια η ζωή. Οπότε, εμένα μ' αρέσουν που γίνεται, μ' αρέσει πάρα πολύ που γίνονται τέτοια πράγματα. Γιατί όπως βλέπεις, δημιουργεί συζήτηση. Η συζήτηση σίγουρα σε πάει μισό βήμα παραπέρα. Από το να βγαίνει ένα βιντεάκι έτσι και να λέει ο καθένας την άποψή του, βλέπω ότι υπάρχει συζήτηση στο community. Άρα σίγουρα κάτι καλό κάνει όλη αυτή η υπόθεση. Και αυτή πήγε για κακό και μπορεί να βγει και για καλό η φάση. Ρευόμαστε με την θρησκεία. Είναι κάτι ιερό για μας και όταν θίγεται. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ριουχάρτ. Από τη στιγμή που έχουμε ένα βήμα στο TikTok, θα βγούμε να υπερασπιστούμε τη θρησκεία μας χωρίς να μας νοιάζει αν θα χάσουμε
10, 20, 30 followers. Επίσης θέλω να σου πω ότι όσο μορφωμένη ή αμόρφωτη, σωστή ή λάθος Σάιντεξ δεν έχεις τέτοιο. Τι στον πέω. μέλουσα κοινωνιολόγο και να με θεωρείς, θέλω να σου πω ότι ακόμα δεν πιστεύω ότι... Η ανακοίνωση μαλάκα. Δεν πιστεύω στην ουδετερότητα. Πιστεύω ότι τα φύλλα είναι δύο. Όπως πιστεύω και ότι το μήνυμα που στάλθηκε στην ομαδική της σχολής μου... Στον μπούτσο μου και εγώ πιστεύω ότι γίνει επίπεδη ρε μαλάκα. Γιατί τι φάση. Θα νευριάζω όσοι λένε ότι είναι γαμημένη στρογγυλή ρε μαλάκα. Τι στον μπούτσο ρε μαλάκα. Τι στον μπούτσο. Δεν ήταν μια απλή συμπεριληπτικότητα του λόγου. Πώς ένιωσες τώρα που εξέφρασα τη γνώμη μου? Ένιωσες κάπως... Σταμάτα πια! Σταμάτα πια μωρή! Αυτοπροσδιορίζεσαι ως το. Δεκτό. Δεν χρειάζεται να μας πεις δεκτό γενικά. Αυτό σου εξηγούνε. Δεν χρειάζεται να μας πεις δεκτό. Τώρα που είδες... Δεν χρειάζεται την άποψή σου, την αποδοχή σου, την έγκρισή σου. Όλα αυτά δεν τα χρειαζόμαστε, Λύρα. Το βίντεό μου. Δεν θα αυτοπροσδιορίζεις έτσι? Η οικογένειά σου, οι φίλοι σου και όλοι όσοι πραγματικά σε αγαπάνε και σε δέχονται έτσι όπως είσαι. Μετά το βιντεάκι μου... Εσύ δεν τους αποδέχεσαι, γιατί πριν έλεγες μια χαρά όλα κομπλέ. Θα αλλάξει κάτι. Θα είσαι ο ίδιος άνθρωπος, θα σκέφτεσαι και θα νιώθεις το ίδιο. Όπως και εγώ. Μετά την πράξη αγάπης τη δική σου, θα νιώθω και θα είμαι ακριβώς ο ίδιος άνθρωπος. Το ίδιο σπίτι θα γυρίσω, το ίδιο πράγμα θα φάω. Άρα το βίντεο γιατί το ανέβασες? Η ίδια ζωή θα είχαμε και πάλι. Άρα πίπες, απλώς ήθελες απλά να πεις πίπες. Οκ. Νόμιζε ότι θα κάνει κάτι? Όχι. Θέλω επίσης να πω ότι δεν έσβησε κανένα σχόλιο. Το TikTok όταν θεωρεί ότι παραβιάζεται κάποιος κανόνας του, είτε σβήνει κάποιο σχόλιο είτε κάποιο βίντεο. Δεν ξέρω, πάντως το δικό μου... Δεν θέλω να στενοχωρήσω ladies and gentlemen λέει, αλλά πολλά πράγματα τα θεωρούμε γενικές αλήθειες. Είναι μεγάλες πίπες. Και γι' αυτό μάλλον, γιατί έχουμε λέει δευτερογενείς, τριτογενείς πηγές πληροφόρησης στην καλύτερη. Νόμιζα ότι θα το διόρθωνες κάποιος στο τέλος κάποιος. Συμφωνώ με τη μισή πρόταση. Γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε άπειρες πώς το λένε, πηγές πληροφόρησης στην πηγή έψαχνα. Πρέπει να έχουμε και δευτερογενείς και πρωτογενείς και τριτογενείς και όλα μαλάκα για να έχουμε άποψη και πάλι να μην είμαστε σίγουροι. Εντάξει, αυτό. Αλλάχ. Αυτό, μπράβο. Αμήν. Αμήν στον Αλλάχ. Δεν ξέρω τι λένε Αλλάχ. Δεν ξέρω. Γιάννη! Έφυγες για τον Αλλάχ. Λογικά το έβαλες το χέρι στην πρίζα. Αυτό. Έφυγε ο Γιάννης. Είχαμε τώρα. Πάει μαλάκα. Πάει. Σβήσει. Χαρούμενο Μπαϊράμι, όντως έτσι είναι. Αλλάχου Ακμπαρ, αυτό. Διότι δεν έβρισα, δεν μείωσα κανέναν. Θέλω επίσης να πω... Μείωσες. Ότι δεν θα άλλαζα κάτι από αυτά που είπα στο βίντεο μου. Θα άλλαζα ίσως τον τόνο της φωνής μου και το ύφος μου. I respect that. Αυτό μπορώ να το σεβαστώ. Δεν σέβομαι τις απόψεις της. Σέβομαι ότι δεν ήταν σαν τον Ορφέα που λέει έκανε βλακεία. Λέει το ύφος μου ήταν λάθος. Οκ. I get it. Το δέχομαι αυτό. Θέλω να πω ότι έλαβα πάρα πολλά μηνύματα, τα οποία μεταξύ άλλων ήταν και χαίρομαι που βγήκε κάποιος να τα πει, γιατί έχεις το βήμα και... Τους είπαν, είναι άπλητος όμως. Έχεις και το θάρρος. Δεν είναι βρισιά αυτό. Είναι η ιδιότητά τους. Δεν το κατάλαβες. Πεις αυτό που πραγματικά νιώθεις. Ναι. Του Χίου έχουν κολλήσει, λέει, το έκανε και η Ανθούλα. Τώρα γάματο. Τώρα έτσι θα κλείσουμε σε λιγάκι. Μαλάκες, έχουμε φτάσει 1:10. Μας γάμισε εδώ πέρα η Λύρα. Για ποιο λόγο? Και εγώ μαλάκες σε λίγες ώρες ταξιδεύω, μια διαφορετική άποψη από τη ζουλάτικη κοινότητα να είναι ομοφοβική ή ρατσιστική. Δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο πρέπει να τα κατηγοριοποιούμε όλα σε αυτή τη ζωή. Σουβλάκια με γιαούρτι! Εσύ τα τσουβάλιασες! Κλείστο, Γιάννη, ευχαριστώ. Κλείστε το κι εσείς μαλάκες, θα φύγουμε, δεν πάει. Να πω επίσης ότι δεν θα κατεβάσω ακόμα. Πάω ένα Σαββατοκύριακο, ρε παιδιά, σαν άνθρωπος, να μην πάω ένα Σαββατοκύριακο, ρε μαλάκες. Κάπου να ηρεμήσω. Φέτος τις εκλογές. Οπότε το επόμενο μου βιντεάκι θα είναι eyeliner και outfit. Έτσι με γνωρίσατε. Αυτό ήταν το content μου. Επίσης δεν θέλω να γίνω διάσημη, ούτε πλούσια από το TikTok. Δόξα τω Θεώ, δουλεύω από μικρή ηλικία και έχει τύχει να κάνω και 1 και 2 και 3 δουλειές Λίγδα! για να βιοποριστώ.
δεν θα με σώσουν ούτε τα 100 ούτε τα 500 γιατί... Βασιλάρας, εδώ πέρα 3 ευρώ. Άποψη λέει μπορεί να έχει όποιος θέλει. Το θέμα είναι να μπορείς λέει, να τη στηρίξει με γνώση. Εκεί το χάνουν όλοι οι Ιντερνετικοί και όχι μόνο. Ναι, θα συμφωνήσω. Βασίλη, και γνώσεις όμως να έχεις. Αν δεν θέλω την άποψή σου, στα αρχίδια μου. Δεν με ενδιαφέρει. Καταλαβαίνεις. Μπορεί ο άλλος να επικαλεστεί όλες τις γνώσεις που μπορεί να έχουν. Οι γνώσεις γράφονται από ανθρώπους που έχουν και αυτοί τις δικές τους απόψεις. Εντάξει, οπότε ό,τι διαβάζει, ό,τι και να έχεις μάθει, το έχει μάθει ένας άνθρωπος που είχε τα δικά του κόμπλεξ, τις δικές του γνώσεις, τις δικές του εμπειρίες. Οπότε αυτό ρε φίλε, μπορεί να μην μας ενδιαφέρει η άποψη του αλλού, να είμαστε λίγο πιο chill ας πούμε σε αυτό. Να τη σχολιάζουμε, ναι μπορούμε άνετα, να αντιλέγουμε, να μην τους μισούμε επειδή έχουν διαφορετική άποψη, δεν ξέρω. Και οι δύο μεριές πρέπει να τα ακούσουν αυτό, σίγουρα. Εάν θέλω να πάρω κάτι παραπάνω... Μπορούμε λέει, δεν νομίζω Αθανάση. Αυτό που μπορώ ήδη να μου προσφέρω, θα δουλέψω περισσότερο. Επίσης θέλω να πω ότι δέχτηκα πάρα πολλά σχόλια, βασικά μηνύματα, τα οποία έλεγαν ότι θα στείλω μηνύμα στους γονείς μου να πούνε τι ομοφοβική και ρατσίστρια κόρη έχουν κάνει. Θέλω να σας πω... Ότι οι γονείς μου φταίνε. Οι γονείς μου ξέρουν ξεκάθαρα τι παιδί έχουν μεγαλώσει. Καλοτίνη είσαι θεός μαλάκα, όντως το είχα ξεχάσει. Που μου έχουν σταλεί είναι ότι θα δείξουμε το βίντεο στους καθηγητές σου και πίστεψέ με δεν θα ξαναπεράσεις μάθημα, δεν θα πάρεις ποτέ το πτυχίο. Αυτό είναι ηλίθιοι αυτοί που το γράφουν και τις το λένε, γιατί άμα το δείξουν στους καθηγητές τους υπάρχει μια τεράστια πιθανότητα να πάρει καλύτερο βαθμό. Οι περισσότεροι έχουν τις δικές σου απόψεις, τις δικές της απόψεις. Το μεγαλύτερο κομμάτι του κοινού έχει τις δικές της απόψεις. Οπότε όχι, αυτό είναι λίγο παίζουμε το θύμα. Εντάξει, να λέμε αλήθεια. Μίσος. Και είναι λίγο ηλίθιοι αυτοί που πιστεύουν ότι όντως άμα το δείξω, δεν ξέρω, στους γονείς μαλάκα. Στους γονείς που ήταν απόλυτα υπεύθυνοι για το πώς τη μεγαλώσαν, ας πούμε. Ή στους καθηγητές, είστε βλάκες λίγο, εντάξει, δεν ξέρω. Θεωρείς ότι εγώ με ένα βιντεάκι μου έχω στρέψει μια ολόκληρη φιλική κοινωνία εναντίον της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και θεωρείς ότι αυτό που μου κάνεις τώρα εμένα δεν είναι μίσος? Όχι γλυκιά μου, αλλά αν γινόταν αυτό, μάλλον με αυτή την πρόθεση το έκανες, θα έχεις χεστεί από τη χαρά σου γλυκούλα. Άμα όντως άλλαζε κάτι το βίντεο σου, θα χαιρόσουν γιατί θα είχε impact το βίντεο σου. Οπότε μην το παίζεις αλλιώτικα. Δεν είναι bullying. Πίσω κατά 90% από ένα ψεύτικο προφίλ. Προφανώς. Μου έστειλαν πάρα πολλοί influencers μήνυμα. Η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα κατά βάση. Μια πρόταση που δεν θα ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου θεωρώ είναι το... Ξέρεις τι είναι να σε κυνηγάει ένα ολόκληρο σχολείο μωρή? Όχι. Δόξα τω Θεώ. Δεν ξέρω πώς είναι να με κυνηγάει ένα ολόκληρο σχολείο. Ήμουνα δυναμικός χαρακτήρας και δεν λέω ότι... Αυτό είναι. Θέμα δυναμικότητας είναι. Είναι όντως θέμα δυναμικότητας. Δεν είστε αρκετά δυναμικοί εσείς της ΛΟΑΤΚΙ που σας κυνηγάνε και σας βρίζουν και σας... Δεν είστε δυναμικοί μαλάκες. Μαλάκα, για αυτό το βίντεο έπρεπε να την κράξουν, όχι για το προηγούμενο. Δεν ήσουν δυναμικός χαρακτήρας, γι' αυτό σε κυνήγαγε όλο το σχολείο. Αλλά... Α, γι' αυτό τους κυνήγα. Οκ. Nice. Κατάλαβες, αυτό δείχνεις ότι δεν έχεις καταλάβει τίποτα. Ευχαριστώ πολύ για αυτό το δωράκι, σφολιατάκι μου. Ο άλλος σου λέει ότι μπρο, είχα αυτά τα προβλήματα, είχα αυτά στη ζωή μου. Σου λέει η ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα ότι έχουμε αυτά τα προβλήματα και εσύ τους απαντάς δεν είσαι αρκετά δυναμικός. Ξέρεις γιατί έτρωγες bullying, χρυσό μου, και εδώ πέρα, ας πούμε, εδώ στο δικό μου live δεν τρώω bullying εδώ πέρα και δεν με βρίζουνε? Γιατί είσαι για τον Μπούτσο και εγώ δεν είμαι. Λογικά αυτό είναι. Λογικά παίζει να είναι αυτό, εντάξει. Έτσι το βαφτίζω εγώ. Είσαι για τον Μπούτσο εσύ και γι' αυτό σου κάνουν κακά σχόλια. Λογικά αυτό είναι. Ή μπορεί να είσαι και λίγο άσχημη. Εγώ είμαι όμορφος όπως είπαμε πριν. Μπράου! Το ύφος πάντως παίζει μεγάλο ρόλο, ίσως λέει το μεγαλύτερο από αυτό που λες. Καλά, 100% Κώστα. Και τις λέξεις που θα χρησιμοποιήσεις και τον τρόπο, τις ανάσες, όλα μαλάκα. Μου φαίνεται ότι μας κάνουν πλάκα. Ζήσω σε νεφάκι έτσι κοπέλα, όντως. Είσαι σίγουρος, λέει, ότι σε βρίζουμε? Καλά, ναι, κοιτάξτε, bullying δεν μου κάνετε. Να το είδες στο Μάκη, καυλώνει. Μου μίλαγες, που με περνάς και μια δεκαετία, λες και σου έκανα εγώ bullying στο σχολείο ή το παιδί μου ή η αδερφή μου. Εσύ έκανες, λες, και είναι δικό στο παιδί που άκουγε για τους γκέι. Δεν έχεις παιδιά.
Ξεκόλα. Όταν θα φτάσεις να κάνεις παιδιά ή έτσι, αλλιώς θα έχεις και άποψη. Επίσης έγινε και πολύ κομματικό όλο αυτό για το που κατατάσσομαι πολιτικά εγώ. Πίστευα. Πού είναι. Λουκανός. Με ξαναλέω, ένας κούκος δεν φέρνει την άνοιξη, οπότε τι ψηφίσω ακροδεξιά, τι ακροαριστερά. Η πλειοψηφία κερδίζει. Δεν θα σου κάνει το ψηφαλάκι μου τίποτα. Το 41% ρε πουτάνες. Παπαπαπ. 41 πουτάνες. Η μάνα μου σας γάμισε. Η μάνα μου ρε μαλάκα. Ψηφοφόρος η μάνας μου. Είμαι ο ίδιος άνθρωπος και πριν με κράξεις και αφού με έκραξες. Εσύ είσαι ο ίδιος άνθρωπος αφού εξέφρασα τη γνώμη μου και πριν εκφράσω τη γνώμη μου. Δεν θεωρώ ότι προάγω το μίσος. Δεν το θεωρώ σε καμία των περιπτώσεων. Και ξαναλέω, εάν άλλαζα κάτι στο βίντεό μου, δεν θα ήταν τα λόγια μου, αλλά το ύφος. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Δεν μπορεί να μην προάγει τόσο το μίσος, όσο το να προάγεις την ιδεολογία του διαφορετικό το γαμάμε. Το διαφορετικό δεν το θέλουμε, το διαφορετικό ό,τι άποψη και να έχει είναι λάθος. Αυτές τις ιδεολογίες προωθείς. Το μίσος τώρα δεν ξέρω ρε φίλε. Μπορεί να το βαφτίσεις και μίσος. Το μίσος είναι πολύ γενική έννοια. Εντάξει. Και ο τόνος της φωνής μου. Νομίζω αυτό ήθελα να πω. Θα είναι το τελευταίο βιντεάκι που ασχολούμαι με αυτό το θέμα. Άντε γλυκό μου, στα αρχίδια μας. Λοιπόν, εγώ λέω να το κλείσουμε, να το αφήσουμε εδώ πέρα. Δεν θα δούμε άλλα μαλάκες τρύπα παρά μόνο και μόνο που ασχοληθήκαμε με αυτό. Και μάλλον δεν θα ασχοληθούμε και με τα υπόλοιπα γιατί έχει και άλλα βίντεο. Είναι απλά lame όλο το σκηνικό. Δεν θέλω περισσότερο να ασχοληθώ γιατί τα έχουμε πει 1000 φορές αυτά. Εντάξει, με πολλούς περισσότερους στο ίντερνετ που είχαν πολύ. Μην κλείνετε τα φώτα. Που είχαν πολύ περισσότερη δύναμη και δεν ασχοληθήκαν κανένας. Εντάξει, και πολλές φορές. Έχουμε δει ίδια παραδείγματα. Μπορεί την κοπελίτσα εδώ πέρα να ασχοληθήκαμε γιατί δεν ξέρω τι. Είχε πλάκα. Να είναι καλά και αυτοί και όλοι τους. Μακάρι να ξυπνήσει γενικά να δουν λίγο τον κόσμο λίγο πιο αγαπημένα και στα αρχίδια μας έχω να πω. Αυτά για μένα. Καλή.